Όποιον μπορείς να ξεκινήσεις. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα διαδικτυακό καφενείο της Πέμπτης, που συνεχίζει και θα συνεχίζει να διατηρείται ζωντανό και ακμαίο, χάρη και στη δική σας συμμετοχή και στήριξη. Να πω και πάλι πως η οικονομική σας βοήθεια είναι και αυτή σημαντική. Όσοι μπορείτε και όσοι θέλετε, με όσα μπορείτε και όσα θέλετε, μπορείτε να κάνετε εισφορές μέσω της ιστοσελίδας της Σοσιαλιστικής Έκφρασης, αν έχετε PayPal, ή στο λογαριασμό που αναγράφεται στο τέλος της πρόσκλησης που παίρνετε για το καφενείο. Την επόμενη Πέμπτη, το θέμα μας θα είναι εκποίησης, βίαιη επίθεση ενάντια στο δικαίωμα της στέγασης, και θα έχουμε μαζί μας 3 ομιλητές για να αναπτύξουν 3 πτυχές του ζητήματος. Του μεγάλου αυτού ζητήματος θα είναι η Ευγενία Μωυσέως, η Ευγενία μας, η Αργεντούλα Ιωάννου και ο Μιχάλης Κυριακής. Σήμερα έχουμε μαζί μας τη γνωστή σε όλους μας δημοσιογράφο Σούλα Χατζικυριάκου, την οποία θερμά ευχαριστούμε που αποδέχτηκε την πρόσκλησή μας. Πάντα αναζητώντας την αλήθεια χωρίς φόβο, αλλά με πάθος, με πολλά και σημαντικά ντοκιμαντέρ για τους εγκλωβισμένους, για τους αγνοούμενους, για το 63-64 και για το 1974 στα πεπραγμένα της, και με πάρα πολλές πολιτικές εκπομπές με επικέντρωση στο Κυπριακό, η Σούλα Χατζικυριάκου θα αναπτύξει το θέμα δημοσιογραφία και εξουσία με τους εξής κύριους άξονες, όπως η ίδια τους προσδιορίζει. Η τέταρτη εξουσία που ελέγχει τις άλλες 3 και η σημερινή πραγματικότητα. Υπάρχει ανεξάρτητη δημοσιογραφία? Ποιο το επίπεδο του δημοσιογραφικού λόγου και ρόλου? Ποιες οι εξαρτήσεις και πιέσεις που δέχονται τα ΜΟΜΟΕ? Είμαι βέβαιη ότι η παρουσίαση θα προκαλέσει και μια επίσης ουσιαστική συζήτηση. Ως μια πολύ σύντομη εισαγωγή, θα αναφέρω πρώτα ένα ρητό που λέει ότι η αποστολή της δημοσιογραφίας είναι να βολεύει τους κατατρεγμένους και να κατατρέχει τους βολεμένους. Και θα πω σύντομα πως τέταρτη εξουσία θα σήμαινε ότι η δημοσιογραφία από τη μια ασκεί κριτική στην πολιτική εξουσία και την ελέγχει, και από την άλλη φέρνει τη φωνή του λαού στους διαδρόμους της εξουσίας. Αυτό είναι ένα απόσπασμα που το βρήκα πολύ ενδιαφέρουσα διατύπωση ταπογραμμένη. Να πω ακόμα πως η δημοσιότητα είναι η ψυχή της δημοκρατίας και πως αν η απέτηση για αντικειμενικότητα της δημοσιογραφίας θα ήταν ουτοπική, ο πλουραλισμός της είναι επιτακτική δημοκρατική απέτηση. Να πω ακόμα πως σε μεγάλο βαθμό τα ΜΟΜΟΕ μάλλον χειραγωγούν και παράγουν την πραγματικότητα παρά ενημερώνουν για αυτή, και πως είναι κοινός τόπος ότι στην εποχή της πληροφορίας οδηγηθήκαμε στη μετάλλαξη της πληροφόρησης από κοινωνικό αγαθό, αναγκαίο για την ίδια τη λειτουργία της δημοκρατίας, σε εμπόρευμα. Και ακόμα πως η στάση και δράση των ΜΟΜΟΕ εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από τη σχέση τους με την πολιτική και την οικονομική εξουσία, αυτό δηλαδή που αντιλαμβανόμαστε και αποκαλούμε ως διαπλοκή. Ο λόγος της Σούλα. Ευχαριστώ, Μερόπη, τα είπες πολύ ωραία. Έθεσες όλο το θέμα έτσι σε 5 γραμμές. Πάρα πολύ σωστά. Λοιπόν, θα ήθελα εγώ επειδή, εντάξει, έχω πολλά χρόνια στη δημοσιογραφία και έχω ζήσει διάφορες καταστάσεις, έχω περάσει από διάφορα στάδια. Θα ήθελα να δούμε και την πορεία της δημοσιογραφίας λίγο, πώς ήταν πριν και πώς είναι σήμερα. Γιατί σήμερα βλέπουμε ότι έχουν γίνει πολλές εξελίξεις, αλλά η σχέση με την εξουσία παραμένει η ίδια, εγώ νομίζω. Ίσως και σε χειρότερη μορφή. Εγώ όταν ξεκίνησα τη δημοσιογραφία ήταν δεκαετία του 70, προς το τέλος της δεκαετίας του 70. Την ξεκίνησα στην ΕΡΤ, ξεκίνησα με την ΕΡΤ 3 χρόνια και μετά ήρθα Κύπρο το 78. Εκείνη την πρώτη χρονιά που ξεκίνησα, μου έτυχε έτσι ένα γεγονός το οποίο με εντυπωσίασε. Δηλαδή, στο ΡΙΚ που ήμουν, κάθε βράδυ βεβαίως τότε ξεκινούσαμε με ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είπε, δήλωσε
ετώνησε, η αδελιαξία της Τουρκίας και όλα τα γνωστά. Λοιπόν, μια νύχτα που ήμουν βάρδια, θα ξεκινούσαμε πάλι με μια ομιλία του Προέδρου Κυπριανού, που ήταν τότε ο πρόεδρος, στο Δάλι. Μια συνηθισμένη ομιλία, χωρίς τίποτε το ιδιαίτερο. Ξαφνικά βγαίνει είδηση ότι ο Άλτο Μόρο, ο γνωστός Άλτο Μόρο, ο οποίος είχε απαχθεί από τις ερυθρές ταξιαρχίες και τον κρατούσαν όμηρο για 2 μήνες, βρέθηκε δολοφονημένος εκείνη την ημέρα. Και ήταν ένα παγκόσμιο γεγονός. Ήταν μια ιστορία έτσι, λίγο με κάποιο μυστήριο, με κάποιες σκηνές συνωμοσίας κλπ. Και ήταν οπωσδήποτε πρώτη είδηση εκείνη. Ο αρχισυντάκτης πολύ σωστά είπε: βγάζουμε την πρώτη είδηση που έχουμε με τον πρόεδρο και μπαίνουμε στον Άλτο Μόρο. Ένας συνάδελφος που ήταν εκεί, ο οποίος ήταν το μακρύ χέρι της κυβέρνησης στο τμήμα ειδήσεων, πήρε τηλέφωνο τον πρόεδρο και του είπε: κύριε πρόεδρε, δεν θα είσαστε πρώτη είδηση σήμερα, θα είναι ο Άλτο Μόρο. Ο πρόεδρος παίρνει τηλέφωνο τον Ανδρέα Χριστοφίδη, που ήταν τότε γενικός διευθυντής. Του είπα: μα γίνεται να μην με βάλετε με έναν πρόεδρο, έχω βαρισίμαν την ομιλία στο Δάλι κλπ. Οπότε οδηγίεσαι στον αρχισυντάκτη να πάμε πίσω στην πρώτη είδηση που είχαμε. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε τι γίνεται, δηλαδή τι σημαίνει η εξουσία. Από τότε βέβαια φτάσαμε στη δεκαετία του τέλος του 80, αρχές 90, που με τον Γιώργο Βασιλείου τότε έγινε η επανάσταση της ιδιωτικής τηλεόρασης. Ιδιωτικής τηλεόρασης, ραδιοφωνίας. Σταματήσαμε πλέον να βάζουμε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μπήκε ένα πιο φιλελεύθερο πνεύμα γενικά στις ειδήσεις. Πλέον δεν αντιγράφαμε τις ανακοινώσεις του PIO ή τις ανακοινώσεις της αστυνομίας ή του στρατού ή τις επίσημες τέλος πάντων, τα επίσημα κείμενα που έρχονταν στο τμήμα ειδήσεων, τα οποία έκαναμε rewrite και τα κάναμε είδηση. Πλέον αρχίσαμε να υπάρχει ένας ανταγωνισμός με τα άλλα κανάλια και να ψάχνουμε λίγο τις ειδήσεις, να ψάχνουμε να βρίσκουμε λίγο τι κρύβεται πίσω από κάθε είδηση. Όμως, πάλι, εγώ λέω ιδιωτική τηλεόραση, ιδιωτική ραδιοφωνία. Δεν ήταν ελεύθερη ραδιοφωνία. Πόρο απέχει από την ελεύθερη ραδιοφωνία. Διότι ο κάθε καναλάρχης, ο κάθε ραδιοφωνητής, ο κάθε οτιδήποτε, είχε έναν λόγο για να δημιουργήσει το κανάλι του ή την εφημερίδα του. Είχε κάποια συμφέροντα να εξυπηρετήσει. Επομένως, εκείνα τα συμφέροντα που εξυπηρετούσε ήταν διαμορφωμένη και δημοσιογραφία ανάλογα. Τώρα, υπήρχε πολυφωνία. Πολλοί θα έλεγαν ότι υπήρχε πολυφωνία. Εγώ θα έλεγα υπήρχε κακοφωνία. Και εκτός τούτου, και σήμερα ακόμα, βλέπουμε ότι αυτή η πολυφωνία, η λεγόμενη πολυφωνία, κινείται στο ίδιο πλαίσιο το ιδεολογικό. Δηλαδή, είναι μονοφωνία πάλι, ή ολιγοφωνία, δεν ξέρω πώς θα το πούμε. Υπάρχει βέβαια το κρατικό ΡΙΚ, το οποίο οπωσδήποτε θα κάνει τη δική του προπαγάνδα, και υπάρχουν και ιδιώτες, οι οποίοι όπως έγιναν τώρα μεγάλοι οργανισμοί που εκδίδουν εφημερίδες, ίδιοι οργανισμοί, εφημερίδες, περιοδικά, ραδιόφωνο, τηλεόραση. Όλοι αυτοί πλέον έχουν γίνει μεγάλοι και τρανοί, οπότε έχουν το δικό τους πεδίο δράσης και τη δική τους χώρο επιρροής. Βεβαίως, οι πολιτικοί πάντα έλεγαν ψέματα και πάντα υπήρχαν ψεύτικες ειδήσεις. Δεν είναι κάτι καινούριο. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα, οι πρώτες εφημερίδες ξεκίνησαν το 1821, όταν ξεκίνησε μια επανάσταση του 1821. Και όλες αυτές οι εφημερίδες που εκδόθηκαν ήταν για να στηρίξουν την επανάσταση. Στηρίζοντας την επανάσταση, όμως δεν λες πάντα την αλήθεια, λες πάντα αυτά που θέλει να ακούει ο πολίτης, ο κάθε ένας που θέλει που χαϊδεύουν τα αυτιά του, ότι προχωρούμε, ότι νικούμε, ότι έχουμε βοήθεια, ότι έχουμε συμμάχους κλπ. Ένας από αυτούς λεγόταν Θεόκλητος, μιας και λίγο κυπριακό το όνομα του, αλλά δεν ήταν Κυπριος. Τέλος πάντων,
ήρθε μάλιστα από τη Γερμανία, όπου είχε υποτροφία και σπούδαζε, αλλά τόσο πολύ τον είχε έτσι συνεπάρει το πνεύμα της Επανάστασης, που πήγε στην Ελλάδα και έβγαλε εφημερίδα. Ο Σάλπιξ, την εφημερίδα του. Όταν όμως άρχισαν να του λέουν, να του ετοιμάζουν ψεύτικες ειδήσεις και να του τις δίνουν, έγινε και η πρώτη σύγκρουση. Και είπε αυτός, εγώ κλείνω την εφημερίδα και δεν έχω καμία σχέση με αυτό που θέλετε να λέμε ψεύτικες ειδήσεις. Δηλαδή. Ήταν το πρώτο fake news που τελικά δεν μπόρεσε να περάσει. Λοιπόν, στην Κύπρο η πρώτη εφημερίδα εκδόθηκε το 1879, όταν ήρθαν οι Άγγλοι, δηλαδή, οι οποίοι έφεραν έναν αέρα ελευθερίας στον τύπο και έδωσαν την ευκαιρία στους Κύπριους. Η πρώτη εφημερίδα ήταν το Νέον Κίτιο στη Λάρνακα. Μετά έρχεται στη Λευκοσία άλλη εφημερίδα που λέγονταν Ευαγόρας κλπ. Και άρχισε πλέον να βγαίνουν και στην Κύπρο οι εφημερίδες. Τώρα, η πραγματική αμφισβήτηση των μέσων ενημέρωσης, βεβαίως, άρχισε στο δικό μας αιώνα. Η αύξηση των μέσων ενημέρωσης στον 20ο αιώνα πράγματι δόθηκε μια μεγάλη όθηση. Όμως, στον 21ο αιώνα, με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, άρχισε πλέον να αλλάζουν μορφή και οι ειδήσεις. Δηλαδή, εκεί που περίμενες στην τηλεόραση του δελτίων των 8 ή των 8.30 για να ακούσεις τις ειδήσεις και να ακούσεις ένα summary των ειδήσεων της ημέρας, ξαφνικά σε δευτερόλεπτα που γίνεται κάτι, το βλέπεις μέσα στα social media. Δηλαδή, γίνεται ένα δυστύχημα έξω από το παράθυρο μου, βγαίνω έξω, βλέπω και έναν νεκρό και γράφω ότι στην οδό τάδε έχει έναν νεκρό, ένα μοτοσυκλετιστή κλπ. Και το μαθαίνει όλη η Κύπρος πριν να το μάθει η αστυνομία. Τώρα, αν είναι σωστό ή όχι, είναι άλλη είδηση. Δηλαδή, ο κάθε πολίτης έγινε και δημοσιογράφος τη σημερινή ημέρα. Όμως πρέπει να ξεχωρίσουμε την επαγγελματική δημοσιογραφία από την ερασιτεχνική, αν θέλετε. Ο καθένας μπορεί να εκφράσει απόψεις, ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει. Μπορεί να πει ψέματα, μπορεί να το πει με τέτοιον τρόπο τις ιδέες του, που να νομίζω ότι είναι είδηση, ότι είναι γεγονός, ότι είναι εξέλιξη. Ενώ είναι απλά μία άποψη. Λοιπόν, πρέπει να είναι πολύ υποψιασμένος ο κάθε πολίτης όταν διαβάζει τα social media, διότι δεν περνούν από τον έλεγχο που πρέπει να περάσουν. Να περάσουν οι κανονικές ειδήσεις, οι πραγματικές ειδήσεις. Η δουλειά του δημοσιογράφου ποια είναι? Η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να ψάχνει την αλήθεια και να μην παίρνει κατά πρόσωπο ό,τι του πούν. Του το είπε ένας, πρέπει να το ερευνήσει με δεύτερον, με τρίτον, με τέταρτο, για να μάθει την κάθε λεπτομέρεια ότι όντως έτσι έγιναν τα πράγματα. Και η δουλειά του δημοσιογράφου δεν είναι να κάθεται δίπλα από την εξουσία και να τη χαϊδεύει και να την κλείσει. Η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να είναι απέναντι από την εξουσία και να την ανακρίνει. Τώρα, πόσο γίνεται αυτό στις μέρες μας, θα ήθελα να το δείτε κι εσείς μόνοι σας. Πόσο γίνεται αυτό. Και γιατί δεν γίνεται όμως. Είναι και αυτό ένα ερώτημα που πρέπει να δούμε. Λοιπόν, έτσι, τα μέσα ενημέρωσης λέγονται πολλές φορές όχι μόνο η τρίτη εξουσία, όχι η τέταρτη εξουσία, αλλά και η υπέρτατη εξουσία. Γιατί μπορεί να πετύχει πολλά, αν θέλει. Και όταν τη χειραγωγεί η πρώτη εξουσία, δηλαδή η εκτελεστική, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό που γίνεται είναι προπαγάνδα. Και δυστυχώς αυτή τη στιγμή, λόγω και των social media που υπάρχουν, λόγω και του διαδικτύου, το Twitter, του Facebook και όλα αυτά τα μέσα που υπάρχουν τώρα, βλέπουμε, ας πούμε, το Brexit, για παράδειγμα, να παίρνει μια άλλη μορφή, να πω ότι θα ήταν όπως θα ξεκίνησε, γιατί κάποιοι το χρησιμοποίησαν με τέτοιον τρόπο, έχουν στρατούς προπαγάνδας που εργάζονται για ένα σκοπό σε κάθε χώρα. Ακόμη και σε χώρες που η δημοκρατία είναι βαθιά εμπεδομένη σε αυτές τις χώρες. Ο Τραμπ, πώς βγήκε στην εξουσία, με συγχωρείτε, είχε ένα σωρό δικούς του ανθρώπους που χρησιμοποίησαν αυτά τα μέσα ενημέρωσης με τέτοιον τρόπο για να τον βγάλουν στην εξουσία. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί όταν χρησιμοποιούμε αυτά τα μέσα. Και αυτό το πράγμα μεταβάλλει και την ποιότητα της δημοκρατίας. Γιατί ποιότητα της δημοσιογραφίας σημαίνει και ποιότητα δημοκρατίας. Τώρα στην Κύπρο, τι ποιότητα δημοκρατίας έχουμε? Έχουμε ελλειμματική δημοκρατία? Εγώ θα έλεγα ναι. Έχουμε ελλειμματική δημοκρατία. Γιατί
Όταν οι θεσμοί, οι ανεξάρτητοι θεσμοί, για παράδειγμα, δεν είναι καθόλου ανεξάρτητοι. Δηλαδή, εκεί διορίζει ο πρόεδρος άτομα που το δικό του κόμμα, που το εκατονταμελές του Δημοκρατικού Συναγερμού, ανθρώπους του δικού του περίγυρου, για να μπορούν να ελέγξουν καταστάσεις. Τότε δεν είναι ανεξάρτητοι αξιωματούχοι. Επίσης, υπάρχουν νόμοι. Για πολλά πράγματα υπάρχουν νόμοι. Δεν εφαρμόζονται. Πέρασε νόμος για τη ρητορική μίσους, για παράδειγμα, ο οποίος όταν βγήκε ο Αρχιεπίσκοπος και είπε αυτά που είπε τόσες φορές, κανένας δεν τόλμησε να τον πάρει δικαστήριο. Καμιά αρχή δεν τόλμησε να τον πάρει δικαστήριο. Η Γενική Εισαγγελία έπρεπε. Ούτε τόλμησε. Ούτε βρήκε ότι υπήρχε πρόβλημα. Και άλλα πολλά μπορούμε να αναφέρουμε πάνω σε αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό, με ένα ψέμα μπορείς να δημιουργήσεις και έναν πόλεμο, όπως ήταν το Ιράκ, που στήσανε ένα ολόκληρο ψέμα πάνω στο θέμα ότι είχε πυρηνικά όπλα, που ήταν τελικά ένα ψέμα. Και όταν το παραδέχτηκαν, κανένας δεν τους τιμώρησε. Κανένας δεν έκανε τίποτε. Νομίζω των Βρετανών, τον Τόνι, πώς το λέμε, τον πήρε σε ένα δικαστήριο κλπ. Αλλά τελικά αθωώθηκε και φυσικά τα καλύψαν όλα. Τίποτε δεν έγινε. Λοιπόν, οπότε το σύστημα δυστυχώς λειτουργεί με τους τρόπους που λειτουργεί και τα μέσα ενημέρωσης είναι το μεγάλο χέρι το οποίο ελέγχει τις καταστάσεις, κατασκευάζουν τη συνένεση, τα ίδια τα μέσα ενημέρωσης, κατασκευάζουν ένα κλίμα συνένεσης μόνα τους ή κατασκευάζουν ένα ιδεολογικό μηχανισμό του κράτους που παροτρύνει όλους να ενεργήσουν με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Θυμηθείτε το σχέδιο Ανάν, το ναι και το όχι, πώς ένας πρόεδρος που άρχισε να κλαίει από την τηλεόραση μπόρεσε να επηρεάσει τόσο κόσμο, ακόμη και αυτούς που ήταν πεπισμένοι ότι θα ψήφιζαν ναι, όταν είδαν έναν πρόεδρο να κλαίει από την τηλεόραση, άρχισαν να διαρωτούνται τι συμβαίνει, γιατί, τι κακόν κρύβεται που εμείς δεν το ξέρουμε. Οπότε δημιουργήθηκε εκείνη η περιραίουσα ατμόσφαιρα που ήταν δημιούργημα, καθαρά δημιούργημα του κράτους, της κρατικής εξουσίας εκείνον τον καιρό. Και έχω πολλά παραδείγματα από εκείνες τις μέρες να αναφέρω στο ΡΙΚΠΟ που ήμουνα, τι έγινε, τι προγράμματα κόπηκαν, τι προγράμματα ακυρώθηκαν, γιατί έτσι ήθελε το προεδρικό της εποχής. Λοιπόν, το βλέπουμε και σήμερα όμως αυτά τις περικοπές και τη λογοκρισία που γίνεται. Για παράδειγμα, ο Γιόρτσιος προχτές μάθαμε ότι το πρόγραμμά του που θα ήταν μια σάτυρα κόπηκε, γιατί δεν θέλανε να έχει σάτυρα. Γιατί η σάτυρα πρέπει να έχεις, η εξουσία πρέπει να έχει πολλά κότσια να αντέξει τη σάτυρα. Δεν θέλει κριτική, δεν θέλει επικρίσεις. Μα αν δεν έχεις κριτική και όλα αυτά, ούτε εσύ βελτιώνεσαι, ούτε δημιουργάς το κλίμα που θέλεις, το φιλελεύθερο κλίμα που θέλεις, την ελευθερία του λόγου που πρέπει να υπάρχει. Τώρα, την δημόσια ραδιοτηλεόραση, πώς την επηρεάζει η κυβέρνηση. Πρώτα με τον προϋπολογισμό. Όταν κόβεις τον προϋπολογισμό που θα ψηφιστεί, τότε περιορίζεις και τις δυνατότητες μιας τηλεόρασης, μιας κρατικής τηλεόρασης, η οποία ουσιαστικά δουλεύει και για όλες τις άλλες, να μην μπορεί να δουλέψει. Δηλαδή, αν θα πάει ο πρόεδρος, για παράδειγμα, στις Βρυξέλλες, πηγαίνει μόνο το ΡΙΚ, καλύπτει, στέλνει ένα συνεργείο εκεί ή αγοράζει ένα συνεργείο εκεί κλπ. Και δίνει τις εικόνες και στους ιδιώτες, στα άλλα κανάλια δηλαδή. Αυτά με έξοδα του κράτους, τα έξοδα του ΡΙΚ, τα οποία είναι από τον προπολογισμό του. Και άλλα παραδείγματα πολλά. Και επίσης δεν μπορεί να ανταγωνιστεί με κάποια προγράμματα ποιότητας στους ιδιώτες, γιατί δεν έχει τα λεφτά να μπορέσει να κάνει τα προγράμματα που πρέπει να κάνει. Δηλαδή, ένα ΡΙΚ, ουσιαστικά, με τα έσοδα που έχει, με 750.000 πολίτες, τέλος πάντων, που πληρώνουν φόρους και πληρώνουν μια συνδρομή, δηλαδή την πληρώνει το κράτος, το ετήσιο επίδομα που δίδει, κάνει την ίδια δουλειά περίπου που κάνει και το BBC. Διότι όπως θα κάνεις έναν έργο στο BBC και θα χρειαστείς τόσους κινηματογραφιστές, τόσους φωτιστές, τόσους αυτούς κλπ. Το ίδιο θα χρειαστεί και το ΡΙΚ. Όμως το BBC εισπράττει από εκατομμύρια θεατές. Άρα δεν μπορεί να γίνει οπωσδήποτε, δεν μπορεί να γίνει
ούτε παρόμοια δουλειά, ούτε καν στο ριχάκι δεν μπορεί να πλησιάσει του BBC, ας πούμε. Τώρα, δεν ξέρω αν θέλετε να συνεχίσω εγώ ή θέλετε να αποβάλλετε ερωτήσεις. Υπάρχει μια αρχή στη δημοσιογραφία που λέει ότι fact is sacred, comment is free. Δηλαδή, το γεγονός πρέπει να το δώσεις όπως είναι. Όπως είναι ακριβώς. Τώρα, στο comment σου, στο σχόλιο σου, στη συζήτηση σου, μπορείς να πεις ό,τι θέλεις. Αλλά την είδηση θα τη δώσεις όπως την παίρνεις. Όπως πρέπει να τη δώσεις, χωρίς φιωριτούρες, χωρίς χρωματισμούς, χωρίς να τη δαιμονοποιήσεις. Όταν λες, για παράδειγμα, ο κατοχικός ηγέτης Μουσταφά Κιτζή, αμέσως το χρωματίσεις. Πόσο κατοχικός ηγέτης είναι ο Κιτζή, ας πούμε, ο οποίος έχει σηκώσει τη φωνή του πόσες φορές εναντίον της Τουρκίας, για παράδειγμα. Όταν λες για τον Ερντογάν, βλέπεις ο Ακιτζή να σου πει καλημέρα, λένε προκλητικός σήμερα ο Ακιτζή. Προκλητικός. Είπε έναν καλημέρα που ήταν προκλητικός. Βγαίνει ο Ερντογάν, λέει ό,τι λέει, μπορεί να είναι μια βλακεία βεβαίως, αλλά εσύ θα πεις τι είπε ο Ερντογάν. Τώρα, αν είναι βλακεία, ας τον θεατή σου να αποφασίσει αν είναι βλακεία ή αν είναι προκλητικό ή αν είναι οτιδήποτε είναι. Μην του δίνεις εσύ χρώμα και να προετοιμάζεις το κοινό να δεχτεί κάποια πράγματα. Ο καθένας πρέπει να κρίνει. Τώρα, σε μια συζήτηση θα πεις βεβαίως ότι αυτό το πράγμα δεν στέκει που είπε ο Ερντογάν, είναι λάθος, είναι έτσι, είναι αλλιώς. Αλλά μην το δαιμονοποιείς από την αρχή. Εσύ σαν δημοσιογράφος που είσαι. Τώρα, υπάρχει αντικειμενική δημοσιογραφία? Εγώ θα έλεγα όχι. Δεν υπάρχει αντικειμενική δημοσιογραφία. Objective is very subjective, λένε οι Άγγλοι. Και είναι πολύ σωστό. Δηλαδή, το κάθε άτομο έχει μια δική του ιδεολογία, έχει μια δική του αντίληψη των γεγονότων, έχει μια δική του προσωπικότητα και που κρίνει τα γεγονότα με τον τρόπο που τα κρίνει. Ο τρόπος που ιεραρχείς ειδήσεις φαίνεται και η ιδεολογία σου καμιά φορά, η κοσμοθεωρία σου ή η προσωπικότητά σου. Άλλος θα βάλει πρώτη είδηση 250 κρούσματα στην Ελλάδα κορονοϊού, άλλος θα βάλει ας πούμε το Κυπριακό, να αναμένονται εξελίξεις στο Κυπριακό, άλλος θα βάλει κάτι άλλο άσχετο. Δηλαδή, ανάλογα με το τι θέλει να δώσει έμφαση, θα ιεραρχήσει και τις ειδήσεις του και τη σειρά που θα τα βάλει. Αν έχει μια είδηση που προωθεί το Κυπριακό, που είναι θετική και τη βάλεις 10η, τι να την κάνεις? Ο μισός κόσμος έχει φύγει ήδη από το δελτίο, έχει κουραστεί, ακούει τις 2-3 πρώτες ειδήσεις και μετά γυρίζει κάπου αλλού ή πάει να δει την ταινία του. Δεν μπορεί να κάτσει μια ώρα στην τηλεόραση να βλέπει ειδήσεις. Κάπου έχει ξεπεραστεί αυτό το πράγμα. Ή θα πει, ναι, αυτό το είδα στα social media, ξέρω την εξέλιξη, δεν χρειάζεται να δω παραπάνω. Από την άλλη, έχουμε πολύ καλούς δημοσιογράφους, δεν έχουμε όμως διερευνητική δημοσιογραφία. Γιατί δεν έχουμε διερευνητική δημοσιογραφία? Για να κάνεις διερευνητική δημοσιογραφία, χρειάζεται χρόνος, να σπαταλήσεις χρόνο. Δηλαδή, δεν είναι μια είδηση, θα πάω στο Προεδρικό να πιάσω μια δήλωση του Προέδρου και θα έρθω να τη κόψω, να τη ράψω και να τη βάλω. Θα πρέπει να ψάξω, να κάνω έρευνα. Μπορεί να χρειαστούν και ένας μήνα, μπορεί να χρειαστεί ένας μήνας, 2 μήνες, 6 μήνες, για να βρω τα στοιχεία μου που θέλω, να μπορέσω να κάνω την έρευνα που θέλω. Αυτό θέλει χρόνο, θέλει χρήμα, δηλαδή σε πληρώνει ο εργοδότης σου για να κάνεις ένα θέμα που θα βγει σε 6 μήνες. Λοιπόν, αυτό δεν συμφέρει. Πρώτο. Δεύτερον, κακά τα ψέματα, ο κάθε καναλάρχης, αλλά και ο κάθε δημοσιογράφος σήμερα, δυστυχώς, έχει ξεχάσει την αποστολή του και προτιμά να είναι στην αγκαλιά της εξουσίας. Να πει κάτι που θα κολακέψει την εξουσία, όχι κάτι που θα την βλάψει. Γιατί η έρευνα για τα διαβατήρια ήρθε από το Al Jazeera, για παράδειγμα? Οι δικοί μας δημοσιογράφοι δεν μπορούσαν να το κάνουν. Το άλλο θέμα που ήρθε την περασμένη φορά από την UCCRP και βγήκε μάλιστα το γραφείο του Πρόεδρου Αναστασιάδη και είπε, μην το ψάχνετε, μην το αναπαράγετε και θα πάρουμε μέτρα σε εναντίον όσων δημοσιογράφων κάνουν αυτό το πράγμα.
Αυτή είναι μια καθαρή απειλή, εκβιασμός, που δεν είχε θέση στη σημερινή εποχή μας. Και διερωτούμε γιατί δεν πήρε κάποιος το θέμα στην αρχή ραδιοτηλεόρασης ή κάπου αλλού. Η ΟΕΒ λέει μην ψάχνετε αυτό το θέμα, μην το ερευνάτε, δεν θέλουμε να το ερευνάτε. Η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να ερευνά, είναι να ψάχνει. Δυστυχώς, τα επάγγελμα σήμερα είναι, δεν υπάρχουν πολλές θέσεις. Όλες οι εφημερίδες απολύουν κόσμο, σιγά σιγά διώχνουν και τους παλιούς τους έβγαζαν πολλή δουλειά. Τελευταίως έφυγαν πάρα πολλοί από τον πολίτη, για παράδειγμα, που ουσιαστικά άλλαξε και η φυσιογνωμία της εφημερίδας. Όταν έφυγαν ένα σωρό από τη σπονδυλική στήλη της εφημερίδας. Φεύγουν, πού να βρουν δουλειά, δεν υπάρχουν πουθενά. Αν πάουν κάπου αλλού θα αρχίσουν με πιο λίγα λεφτά. Πηγαίνουν είτε εκπρόσωποι υπουργών. Όταν πας εκπρόσωπος υπουργού, μπορείς να είσαι αντικειμενικός, δεν μπορείς να είσαι αντικειμενικός. Όταν πας εκπρόσωπος της ΟΕΒ, θα είσαι αντικειμενικός, όχι. Όταν πας στη Βουλή για να γράφεις για τον πρόεδρο της Βουλής, τι θα γράφεις. Λοιπόν, άρα φεύγει όλη αυτή η δύναμη του δημοσιογράφου και καταλήγουν όλοι να είναι απλοί διεκπεραιωτές και για να έχουν μια δουλειά, ένα ψωμί να ζουν τέλος πάντων, θα κάνουν και αυτήν την αβαρία. Από τη μια δεν μπορώ να τους κατηγορήσω, από την άλλη βέβαια χαλά το επάγγελμα, χαλά το νόημα και η ποιότητα της δημοσιογραφίας. Δεν ξέρω τι άλλο θέλετε να σας πω, νομίζω να μπούμε στις ερωτήσεις. Από εκεί θα βγουν διάφορα πράγματα, όπως θέλετε. Ευχαριστούμε, Σούλα, για την προς το παρόν κατάθεση των θέσεων σου. Άγγιξες όλα τα θέματα. Θέλω να σταθώ λίγο, πριν δώσω τον λόγο, να θυμίσω εκείνον το ωραίο έργο «Όλοι οι άνθρωποι του Προέδρου». Ναι. Που αφορούσε το fake πόλεμο που έγινε κάπου. Ενδιαφέρον αυτό που είπες για τα fake news με το ξεκίνημα της δημοσιογραφίας. Όντως έχουμε ελληματική δημοκρατία και δεν μπορούμε παρά να έχουμε και ελληματική δημοσιογραφία. Και όταν μιλούμε για τη δημοσιογραφία με όλα αυτά τα πράγματα, δεν είναι επίθεση ενάντια στους δημοσιογράφους. Έχουν και εκείνοι το μερίδιο της ευθύνης τους. Όποιον είναι το μερίδιο, αλλά το κύριο είναι ο οικονομικός εκβιασμός που ασκείται και ο οποίος οικονομικός εκβιασμός ασκείται και παλαιότερα μέσω των διαφημίσεων. Θυμούμε, μην βάλετε το τάδε θέμα, διότι παίρνουμε διαφήμιση από τον τάδε κύριο και θα τον ενοχλήσει. Να δώσω τον λόγο. Συγγνώμη, αυτό της διαφήμισης που είπες, για παράδειγμα, γιατί κανένας δημοσιογράφος δεν έγραφε, οικονομικός συντάκτης, δεν έγραφε τίποτε για τις τράπεζες το 2011, 12, 10 κλπ. Γιατί τότε όλους αυτούς τους οικονομικούς συντάκτες τους είχαν πάρει από κοντά οι τράπεζες, τους έστελναν ταξίδια στο εξωτερικό. Τώρα θα λήξουμε υποκατάστημα στην Μολδαβία, για παράδειγμα, και έπαιρναν 10 δημοσιογράφους στη Μολδαβία, τους έκαναν τραπέζια, δείπνα, πράγματα κλπ. Τους έπαιρναν στην Αθήνα, τους έπαιρναν και έξω το βράδυ, και στα μπουζούκια και στο εκεί και εδώ. Λοιπόν, κανένας δεν τολμούσε να γράψει για την κρίση που ερχόταν. Όλοι έδιναν τη φούσκα που είχαν δημιουργήσει οι τράπεζες και κανένας δεν αμφισβητούσε τίποτε. Η δουλειά του δημοσιογράφου είναι να αμφισβητεί την εξουσία, κάθε εξουσία. Είτε είναι πολιτική, είτε είναι οικονομική, είτε είναι εκκλησιαστική, είτε είναι εκπαιδευτική. Παντού πρέπει να τους αμφισβητείς. Διαφορετικά τίποτε δεν θα αλλάξει σε αυτόν τον τόπο. Ναι. Λοιπόν, ελπίζω όλοι να είσαστε εξοικειωμένοι με το πώς σηκώνουμε χέρι. Αν πατήσετε, για εκείνους που δεν είναι, θα πάτε κάτω με το ποντίκι, θα πατήσετε εκεί που γράφει Participants, θα ανοίξει μία στήλη στο δεξιό μέρος των πολλών μας βίντεο, φωτογραφιών, και στο κάτω μέρος υπάρχει το Raise Hands και θα σηκώσετε χέρι και με τη σειρά που το ζητάτε το λόγο, με εκείνη τη σειρά εμφανίζεστε, οπότε δεν αδικείται κανένας από τον συντονιστή. Ο Σωτήρης.
Μπορώ να κάνω εγώ unmute τον Τίνο. Το κάνει ο Σωτήρης μόνος του. Μπορείς να ζητήσεις μόνο από τον... Δεν ακούω. Εντάξει, με ακούτε. Ναι. Ναι. Τέλος, καθυστέρησα διότι ευχόμουν να μην ήμουν ο πρώτος, τέλος πάντων. Ναι, δεν πειράζει. Στούλα μου, σε χαιρετώ. Καιρό εγώ να σε πούμε. Βάλεις πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία μες στην παρουσίαση σου. Να σταθώ να θίξω έναν που μου άρεσε πολλά, διότι είναι κρίσιμο. Το πώς παρουσιάζουν τον Ακιντζή και τον Ερντογάν μέσα στα πλαίσια διαστρέβλωσης πραγματικότητας, να χτίσουν τον εθνικισμό που χρειάζονται και να προχωρήσουν την πολιτική που χρειάζονται. Τέλος πάντων, η δουλειά του δημοσιογράφου, ένα από τα πράγματα που είπες, είναι να ερευνά, να κριτικάρει, να ελέγχει την εξουσία. Γίνεται αυτό. Και συμπλήρωσε ότι ακόμα και σε χώρες με εμπεδομένη τη δημοκρατία, παράδειγμα η Αγγλία, δεν γίνεται. Και εδώ έχεις δίκιο. Το BBC είναι ένας σταθμός που παρακολουθώ και μου κάνει εντύπωση πόση διαφορά έχει από πολλούς άλλους σταθμούς. Είναι κρατικός σταθμός της Βρετανίας σε μια χώρα με εμπεδομένη δημοκρατία και μου κάνει εντύπωση πόσο διαφορετικός είναι από αμερικάνικους σταθμούς ή πολλούς άλλους διεθνείς σταθμούς ιδιωτικούς. Παρουσιάζει θέματα που δεν τολμούν να παρουσιάσουν άλλοι, τα βάζει με μια οπτική γωνία που είναι ενδιαφέρουσα ακόμα και από την πλευρά της δική μας, την πλευρά των πολλών τέλος πάντων που θέλουν την. Αλλά ακόμα και αυτός ο σταθμός στα πιο κρίσιμα θέματα, όπως ήταν τότε με την περίπτωση του Ιράκ, όπως ήταν το θέμα της Βενεζουέλας πολλά πρόσφατα, ήταν ενοχλητικός, πολλά ενοχλητικός. Δηλαδή, περνούσε πλέον το γραμμή της εξουσίας. Οπότε, το θέμα που μπαίνει, ή μάλλον εδώ και μια απάντηση, το σύστημα όπως λειτουργεί ελέγχει τη δημοσιογραφία. Ποιος είναι ο τρόπος που λειτουργεί το σύστημα και ελέγχει τη δημοσιογραφία? Υπάρχει ανεξάρτητη δημοσιογραφία, υπάρχει ελευθερία τύπου, όλα αυτά τα οποία ακούμε και μπορεί να υπάρχει μέσα σε αυτήν την κοινωνία. Είναι αυτό το βασικό ερώτημα. Προβλήματα έλλειψης και ελέγχου υπάρχουν και στους κρατικούς σταθμούς. Αλλά και αν μπορεί να εισηγηθεί θεραπεία, και θα ήθελα να το σχολιάσει. Δηλαδή, μια πιο μεγάλη σιωπή, οι ίδιοι δημοσιογράφοι, την πορεία τους, την εργοδότηση τους, την ανέλυξη τους, μέσα από ίσως σώματα στα οποία αντιπροσωπεύονται και οι ίδιοι δημοσιογράφοι και τα οποία ελέγχουν τη διοίκηση, να ελέγχουν και τις προαγωγές, να ελέγχουν το πώς λειτουργεί γενικά το. Μπορούν να βρεθούν λύσεις στο κρατικό τομέα, στα κρατικά μέσα ενημέρωσης, για να αποφύγουμε τα προβλήματα τα οποία ανάφερες που υπάρχουν σήμερα. Και αμέ που θεωρώ ότι δεν μπορεί να υπάρξει λύση, και πάλι έθιξε τα ζητήματα σε διάφορα σημεία του, είναι στα ιδιωτικά. Πίσω από τα μεγάλα ιδιωτικά κανάλια υπάρχει επιχειρηματικά συμφέροντα. Και όπως έδειξες, οι τράπεζες είναι έναν κυρίαρχο. Έζησα και εγώ κατά τα μέσων ενημέρωσης και εξαφανίζονταν ειδήσεις. Είναι για έναν πολύ απλό λόγο. Δηλαδή, σήμερα θεωρώ και στην Κύπρο, πιθανώς και παγκόσμια, οι ιδιωτικοί σταθμοί να στέκουν κύρια λόγω της διαφήμισης που βάλουν οι μεγάλες τράπεζες, οι ιδιωτικές τράπεζες. Το έθιξε και η Μερόπητη το θέμα. Οπότε δεν μπορούμε να έχουμε τη δημοσιογραφία η οποία λέει πρέπει να υπάρχει όσον υπάρχουν αυτά τα στοιχεία. Η ιδιωτική επιχείρηση, ιδιωτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης και έναν άλλο μεγάλο θέμα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Θεμψούλα. Λοιπόν, Σωτήρη, η Ευγενία. Γένιος, Μερόπη μου. Ναι, έλα Μωυσή μου. Βλέπω το όνομα και... Ευχαριστούμε τη Σούλα. Είναι μια φωνή από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας που επιβεβαιώνει όσα ξέραμε και όσα ξέρουμε. Μεγαλώνουν οι ανησυχίες μας. Φυσικά θα σταθούμε τοπικά στην Κύπρο μόνο. Είναι παγκόσμιο το φαινόμενο. Τα ερωτήματα που παίρνουν φυσικά είναι άλλα. Μπορεί να υπάρξουν δικλείδες
που να απαμβλύνουν κάπως, γιατί να φύγουν τελείως οι διασυνδέσεις με κεφάλαιων και με κυβερνήσεις και ξέρω, αποκλείεται. Μπορεί να υπάρξουν δικλείδες που να βοηθήσουν στον το πράγμα. Φυσικά και η κρίση των ΜΕ που ξεκίνησε από τη δεκαετία του 80 και συνεχίζεται είναι τεράστια. Οι εφημερίδες ουσιαστικά αργά και σταθερά θα κλείσουν. Περισσότερο είναι τηλεοπτικοί σταθμοί που επηρεάζουν. Και έτσι να προβληματιστούμε ή να ακούσουμε ιδέες πώς μπορεί να υπάρξουν δικλείδες που να... Ναι. Ναι, τούτο θέλω να πω. Ναι. Μάλιστα. Τούλα να πάρουμε κάποιες τοποθετήσεις, ερωτήσεις. Θα πάρουμε κι άλλες. Μπορώ να συνεχίσω ή να ξαναψηλώσω το χέρι μου. Έλα, συνέχισε, αφού έχετε τον λόγο οικογενειακός. Ζήσαμε από το... ειδικά τα τελευταία χρόνια, την δημοσιογραφία στο μεγαλείο της. Δημοσιογραφία σε εισαγωγικά. Να μην ξεχάσουμε, επί Προεδρίας Χριστόφια, πόσο ρόλο έπαιξαν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για να πείσουν τον κόσμο ότι για την οικονομική κρίση ευθύνεται ο Χριστόφιας. Δεν ήταν ποτέ η πραγματική αλήθεια. Να συνεχίσουμε παρακάτω. Επείσαν τον κόσμο, να πάω και λίγο στο δικό μου το θέμα, για τους στρατηγικούς κακοπληρωτές. Ο κόσμος ούλος εμπληρώνει, κρατά και εμπληρώνει. Δημιούργησε μπάχαλο μέσα στην οικονομία. Θα καταθέσω και μια προσωπική, γιατί έχω πολλές προσωπικές εμπειρίες από τους δημοσιογράφους. Υπήρχε συνάντηση στο Προεδρικό με τους αρχηγούς κομμάτων. Ήταν η μέρα που ανακοίνωσε ο πρόεδρος ότι θα γίνει το σχέδιο εστία. Επήγαμε το κίνημα έξω από το Προεδρικό, 10 άτομα, για να παραδώσουμε στον πρόεδρο το υπόμνημα με θέσεις και τι εισηγούμαστε για να αλλάξει το θέμα των εκποιήσεων, των δανείων, να βοηθηθεί ο κόσμος τέλος πάντων. Παραδώσαμε το υπόμνημα και ξαφνικά κάποιος από τους συναγωνιστές είπε ότι μόλις επήρε έναν τηλέφωνο για μια κατοικία που θα εκποιηθεί. Τηλεφωνήσαμε από το ΡΙΚ να πάω στο μέρα που ήταν στο πρόγραμμα για να μιλήσουν. Εγώ θεώρησα ότι θα μου έλεγαν, τουλάχιστον θα μου ρωτούσαν, γιατί επήγαμε έξω από το Προεδρικό. Τι επίτρεπε σταθήκετε που η ώρα 8 το πρωί και καρτερούσετε να πάνε οι αρχηγοί των κομμάτων. Ποια ήταν η ερώτηση, παρακαλώ? Το σπίτι μπορεί να εκποιηθεί εμπολιτελείας ή εν κάποιου ανθρώπου φτωχού? Ήταν η μοναδική ερώτηση που μου έκανε ο δημοσιογράφος. Φυσικά έπιασα τον ύστερα και γίνηκε ο χαμός. Επειδή πάντα όταν μας καλούσαν σε τηλεοπτικές εκπομπές ένα ακούαν που θέλαν να ακούσουν, εκόψαν μας από όλα τα τηλεοπτικά προγράμματα. Κανένας πλέον, εδώ και 1,5 χρόνο, 2 χρόνια, δεν μας προσκαλεί σε καμιά τηλεοπτική συζήτηση. Είναι στάνταρ ήδη και ήδη. Να πάμε στο άνοιγμα των οδοφραγμάτων, ειδικά την τελευταία φορά, που εδαιμονοποιήσαν ένα πρόξιμο που έκανε ο άνθρωπος. Ένα πρόξιμο το οποίο έτυχε να είμαι ακριβώς δίπλα από τον άνθρωπο. Και όταν το δημοσιοποίησα μέσα στο Facebook, έγινε το τι επίθεση έγινε και από έναν δημοσιογράφο του ΡΙΚ, μάλιστα, ο οποίος στο τέλος γράφει μου «Άτε όλα και κανεί μπορεί να σε ακούω κιόλας» και κάμε με μπλοκ. Δεν υπάρχουν αντικειμενικοί δημοσιογράφοι. Και οι δημοσιογράφοι που προσλαμβάνονται είναι ανάλογα με τις πολιτικές τους. Δηλαδή,
θα πιάσει. Βλέπουμε και στο ΡΙΚ, δυστυχώς, των τελευταίων καιρών, υπάρχει αντικειμενικός δημοσιογράφος. Δεν υπάρχει αντικειμενική δημοσιογραφία. Εμείς θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Θα μπορούσαμε να αντιδράσουμε. Εμείς τουλάχιστον, εγώ προσωπικά δεν ακούω ειδήσεις ποτέ, ούτε που το ΡΙΚ, ούτε που κάποιον άλλο σταθμό. Άκουσες το, ποτέ μου δεν άκουσα. Από πού υπάρχουν τόσα και τόσα που μπορείς να πληροφορηθείς και σωστά και αντικειμενικά. Ως ερώτηση. Ναι. Λοιπόν, ο Χρήστος έχει ζητήσει τον λόγο και μετά πήρα ένα chat από το Θέμον ότι θέλει να μιλήσει που δεν μπορεί να σηκώσει το χέρι λόγω ότι είναι φτωχός. Ναι, ακούτε με. Ναι, Χρήστο. Ναι, γεια σου Σούλα. Ευχαριστούμε για την παρουσίαση. Ναι. Εντάξει, ήθελα να πω κάποια πράγματα. Καταρχήν, έχεις μεγάλο δίκιο με τούτο με τη φρασιολογία που χρησιμοποιούν οι δημοσιογράφοι. Θα αναφερθώ πολλά. Γράψαμε το περιβόητο γλωσσάρι και είδατε να πω είναι. Ναι. Να πω όμως ότι είναι μόνο τώρα που δεν είναι αντικειμενική η δημοσιογραφία. Νομίζω τώρα μπορεί να γίνει χειρότερα τα πράγματα σίγουρα, αλλά πάντα ήταν. Δηλαδή, να πω μόνο ότι το 1900 ήταν η πρώτη σύγκρουση με εφημερίδες με το αρχιεπισκοπικό ζήτημα. Με την μια εφημερίδα να υποστηρίζει τον Κυριλούιν και την άλλη τον Κυριλάτσο. Και σε κάθε περίπτωση έπαιρνα θέση είτε ανάλογα με τα κόμματα είτε ανάλογα με τον ιδιοκτήτη. Και στα πλαίσια της εθνικής ενότητας καθιερώθηκε το του Κανταρσία που έμεινε μέχρι σήμερα. Κανένας δεν έψαξε, κανένας δεν είπε. Εγγράφτηκε πουθενά. Δηλαδή ήταν η επίσημη γραμμή όχι μόνο της κυβέρνησης τότε, ήταν όλων των κομμάτων. Κάτω από η ιδέα ότι έπρεπε να υπάρχει μια ενότητα, εθνική ενότητα. Τώρα, αναφέρθηκε και ο Μωυσής για τις εφημερίδες που πάνε μάλλον για κρίσιμο. Εντάξει, εκείνο είναι και ένα άλλο πρόβλημα. Γιατί πρέπει η εφημερίδα να έχει μια είδηση την Παρασκευή το πρωί που την άκουσε ο καθένας είτε που ράδιο είτε που τηλεόραση πάνω από 12 ώρες πριν. Θα μπορούσαν να προχωρήσουν σε μια πιο βαθιά ανάλυση. Έχουν μείνει όμως τόσο λίγοι δημοσιογράφοι με τις απολύσεις τώρα τελευταία που δεν μπορούν να κάνουν και ανάλυση. Για ασφαλιστικές δικλείδες που είπε πάλι ο Μωυσής. Πρέπει να πω ότι στην Επιτροπή Δημοσιογραφικής Δεοντολογίας μέχρι τώρα ακολουθούμε την αυτορύθμιση. Δηλαδή, με το που να εξετάσουμε μια παράβαση, μια παραβίαση του κώδικα, είναι υποχρεωμένη η εφημερίδα ή το ραδιόφωνο ή όποιον άλλο μέσο να δημοσιεύσουν την απόφαση της Επιτροπής. Τι γίνεται όμως όταν το παρακάνουν? Και έτσι σκεφτούμαστε τώρα, και για τούτον έχει γίνει πάρα πολύ σάλος και παραπληροφόρηση, στο να υιοθετήσουμε τη συρρύθμιση. Δηλαδή, σε περιπτώσεις που όντως παραγίνεται το κακό, που τους ίδιους δημοσιογράφους, που τα ίδια μέσα, να μπορεί να επιβληθεί ένα πρόστιμο. Μικρό φυσικά, απλώς για παραδειγματισμό. Και τούτον, νομίζω εξετάζεται και στην Αγγλία, μετά που έγινε κάτι πριν 2 χρόνια, θυμούμε ακριβώς πότε. Εξάλλου, να πω ότι με την παρούσα νομοθεσία είναι 2 μέτρα και 2 σταθμά. Δηλαδή, η Επιτροπή Ραδιοτηλεόρασης μπορεί να επιβάλλει μεγάλα χρηματικά πρόστιμα σε ραδιοτηλεοπτικούς σταθμούς, ενώ η Επιτροπή Δεοντολογίας δεν έχει. Άρα, οι εφημερίδες είναι διαφορετική μεταχείριση παρά τους ραδιοτηλεοπτικούς σταθμούς. Και για τούτον, για να εξετάσει η αρχή ραδιοτηλεόρασης δημοσιογραφικών παράγωνων, πρέπει να δώσει τη συγκατάθεση της η Επιτροπή Δημοσιογραφικής Δεοντολογίας. Αυτά προς το παρόν. Ναι. Ευχαριστούμε, Χρήστο, για την ενημέρωση που μας έκαμε σε αυτά τα πράγματα που λίγοι που μας ξέρουν. Θα δώσω το λόγο στο Θέμον
Και μετά στο Μιχάλη τον Μιχαήλ που έχει σηκώσει το χέρι του, αλλά σε κάποια στιγμή μπορεί να μας ευαρέσει και πανίστε. Και μετά θα λύσει η Σούλα και θα προχωρήσω με την Έλλη που μου έστειλε με μήνυμα ότι θέλει να μιλήσει γιατί είχε και αυτό το πρόβλημα του κοχός και μετά με τον Βλαδίμιο. Θέμα. Καταρχήν, εγώ θέλω να ευχαριστήσω η Σούλα γιατί έδωκε μια πολλά καλή εικόνα για το πώς συμπεριφέρεται το δημοσιογραφικό σύστημα, ας πούμε, και πώς που φτιάχνουν οι δυσκολίες για να έχουμε κάτι το οποίο να δει μια εικόνα, τέλος πάντων, που είναι κοντά στην πραγματικότητα. Και για το πώς που μεταβάλλεται η δημοσιογραφία από χώρος πληροφόρησης σε χώρος διαμόρφωσης συνειδήσεων κατευθυνόμενοι εκ των άλλων. Έχει εδώ η Σούλα έτσι χοντρά και τρεις λόγους γιατί οι δημοσιογράφοι δεν συμπεριφέρονται με τον τρόπο που θα έπρεπε να συμπεριφέρονται. Είναι γιατί βρίσκονται κάτω από έναν οικονομικό εκβιασμό για τη δουλειά τους και την κατάστασή τους. Είναι με άλλοι οι οποίοι απλώς το βρίσκουν σαν βόλεμα να πιένουν με το σύστημα, αλλά το πιο σημαντικό, νομίζω, το πιο επικίνδυνο, είναι η ιδεολογική κατάχρηση που κάνουν ορισμένοι δημοσιογράφοι. Και κάνουν αυτή την κατάχρηση και για να προωθηθούν επαγγελματικά, αλλά και για να δώσουν την ιδεολογική τους θέση για να την περάσουν μέσα στην κοινωνία. Και σε τούτους βασικά που βασίζονται και οι καναλάρχες και οι κυβερνήσεις για να μπορούν να καταπιέζουν τους υπόλοιπους. Και όσον και αν εκτιμώντας προσπάθειες που γίνονται για τη δεοντολογία από διάφορες καταστάσεις, τέτοιου είδους επίσημοι θεσμοί έχουν την τάση να ελέγχονται και να εμποδίζουν ουσιαστικά να εμποδίζονται από το να κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Το είδαμε να συμβαίνει και με πολύ σοβαρές ενώσεις, να μην αναφερθώ σε συγκεκριμένα ζητήματα, στην περίπτωση του Γλωσσαρκού, για παράδειγμα, και σε διάφορα άλλα. Το θέμα είναι, μπορεί να γίνει κάτι σε αυτόν τον τομέα, μπορεί να υπάρξει κάτι που να βοηθήσει στην απελευθέρωση των δημοσιογράφων. Εγώ νομίζω ότι άμεσα δεν υπάρχει. Όμως, νομίζω η προσπάθεια να δημιουργηθούν άμυνες για τους δημοσιογράφους οι οποίοι θέλουν να εξακολουθήσουν να είναι σοβαροί, μπορούν να γίνει. Για παράδειγμα, κάποια οργάνωση δημοσιογράφων που να επιλέξουν οι ίδιοι οι δημοσιογράφοι, ότι εμείς θέλουμε να συμπεριφερόμαστε σοβαρά και να δουλεύουν, να αποκαλύπτουν το ίδιο που γίνεται, να διούν ειδήσεις όπως τις καταλαβαίνουν. Και τούτο το πράγμα μπορεί να αποτελέσει μια αρχή, να δώσει έναν παράδειγμα και έναν επίπεδο, στο οποίο και οι υπόλοιποι θα είναι αναγκασμένοι να δώσουν λόγο. Νομίζω πως κάτι τέτοιο δεν έχει δοκιμαστεί και είναι κρίμα γιατί υπάρχουν σημαντικότατες μονάδες δημοσιογράφων, δεν είναι η πλειοψηφία, είναι μια μειοψηφία αλλά μια μειοψηφία η οποία αν βρεθεί μαζί και οργανώσει αυτή την αντίσταση, νομίζω θα έχει πολλά αποτελέσματα. Γιατί είναι δημοσιογράφοι που τους εκτιμά ο κόσμος, τους εκτιμά ο κόσμος της δημοσιογραφίας, τους εκτιμά η κοινωνία γενικότερα. Ναι. Ευχαριστούμε και κυρίως για την προοπτική που βάλεις. Σούλα μου να δώσω τον λόγο και στον Μιχάλη τον Μιχαήλ που περιμένει εδώ και πολλή ώρα και μετά σε σένα. Και μετά θα συνεχίσουμε για δεύτερη. Είναι και ο Τόνης ο Αγκαστινιώτης που στέλνει μήνυμα ότι ψηλώνει το χέρι του. Δεν το είδα το χέρι του Τόνη. Είδα μήνυμα εγώ. Είδες μήνυμα, εντάξει. Μιχάλη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ακούτε? Ναι. Έχω πρόβλημα με τη σύνδεση μου, γι' αυτό μπορεί να διακοπεί σε κάποια στιγμή. Λοιπόν, πολλά καλή προσέγγιση της Σούλας. Εγώ όμως θα έλεγα ότι, σαν ένας άνθρωπος που τα ζω και από μέσα τα πράγματα, ότι ξεχνούμε κάτι. Ότι η δημοσιογραφία δεν είναι κάτι ανεξάρτητο, ανέκαθεν.
εκφράζει ιδεολογικές προσεγγίσεις. Εκφράζει ιδεολογίες, εκφράζει κοινωνικές... Χάσαμε τον. Θα το ξαναβρούμε. Εντάξει. Θα ήθελα να διακόψω τον ήρμο του για να πάμε σε άλλο. Ναι. Μερικά λεπτά θα περιμένουμε, 2-3 λεπτά. Ναι. Ακριβώς αυτό είπα και εγώ, ότι δεν υπάρχει ανεξάρτητη δημοσιογραφία. Objectivity is very objective. Εκείνο που μπορεί να κάνει ένας δημοσιογράφος όμως είναι απλώς να κρατήσει ισορροπίες. Δηλαδή, δεν θα προβάλλει την μια άποψη. Θα προσπαθήσει να δώσει και την άλλη άποψη. Θα προσπαθήσει να δώσει όλες τις πλευρές που μπορεί, ώστε ο ακροατής, ο θεατής να παίρνει μια ολοκληρωμένη εικόνα. Χωρίς προκαταλήψεις. Αλλά, όπως είπα, πάντα διεισδύει στην είδηση η προσωπικότητα του δημοσιογράφου, τα πιστεύω του, τα ήθη του κλπ. Θα βγουν, με κάποιον τρόπο βγαίνουν. Όμως, τουλάχιστον, να είσαι σωστός στον τρόπο που αντιμετωπίζεις τα γεγονότα. Αυτό είναι το πιο βασικό. Μιχάλη, επανήλθες. Εντάξει, θα δώσω το λόγο στην Έλλη Δημόζωρα. Έλλη. Ναι, Μερόπη, ευχαριστώ. Έχασα και εγώ τη σύνδεση μου. Κόπηκε το ίντερνετ και τηλεφώνησα και είπαμε ότι σε πολλές περιοχές είναι να κοπεί. Σου λέω ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Και εγώ ευχαριστώ. Ένα θέμα που ήθελα να βάλω και με απασχολεί χρόνια, δηλαδή, όχι τώρα, τον καιρό που ήμουν, ξέρεις εσύ, σε διάφορες άλλες οργανώσεις και ψάχναν οι δημοσιογράφοι διάφορα θέματα. Πιάνουν ένα θέμα, ανοίγουν το, κάνουν πρώτη είδηση και αφήνουν το. Ναι. Έρχονται διάφορες απαντήσεις που οργανώσεις, που κόμματα, που την κυβέρνηση δεν το ακολουθούν καθόλου. Ευκάλαν την πρώτη είδηση, αφήνουν την, ούτε ξανά. Και αυτό το θέμα έχω την εντύπωση ότι έκαμε και η Al Jazeera τώρα. Έκαμε τον boom της και εξαφανίστηκε. Νομίζεις ότι είναι έτσι απλό ή υπήρξαν παρεμβάσεις? Διαρωτούμε. Εγώ είμαι πιο πονηρή. Ναι, διαρωτούμε γιατί αυτό το πράγμα μας συμβαίνει όχι μια φορά νηθιό. Ναι. Σε πολλά θέματα που παρακολουθούμε. Μπορεί να είναι ένα απλό δυστύχημα. Τραυματίστηκε σοβαρά, ξέρω εγώ. Τι έγινε και ο άνθρωπος, πέθανε, ζει. Κάποια τέτοια πράγματα απλά, ας πούμε, τα οποία δεν διούν συνέχεια. Είναι το follow-up που λέμε εμείς οι δημοσιογράφοι. Μιλώ για σοβαρά θέματα. Ναι, για σκάνδαλα και για πράγματα, γεγονότα, οπωσδήποτε. Προσπαθούν να αν κάτι που δεν βολεύει την κυβέρνηση, την εξουσία, οπωσδήποτε θα το κινήσουν. Θα φέρουν στην επικαιρότητα έναν άλλο θέμα για να τραβήξει την προσοχή. Μπορεί και επίτηδες, ας πούμε. Για παράδειγμα, όταν ήταν το θέμα με το Al Jazeera, ξεκίνησαν το θέμα με τους μετανάστες. Ήρθαν μετανάστες σήμερα πολύ, ξέρω εγώ, μα κάθε μέρα έρχονται. Αλλά ένας τρόπος να αφήσει την προσοχή του άλλου από τα διαβατήρια και να πάει στο θέμα των μεταναστών. Γίνονται και επίτηδες από τους επικοινωνιολόγους που έχει γύρω του ένας πρόεδρος ή ένας αρχηγός ή ένας οποιοσδήποτε. Δυστυχώς κάποτε είναι στημένο, κάποτε είναι και τα πολλά γεγονότα που τρέχουν και δεν προλαβαίνουν οι δημοσιογράφοι να κρατήσουν τη σειρά και να παρακολουθήσουν την εξέλιξη. Κάποτε όμως γίνεται και επίτηδες αυτό το πράγμα. Και εγώ περιμένω από το Al Jazeera κάτι παραπάνω. Υποσχέθηκε ότι θα δώσει κάτι παραπάνω. Του περιμένουμε ακόμα. Είπα σου, εγώ νομίζω ότι υπήρξαν παρεμβάσεις. Μπορεί και αυτό. Anyway. Ναι. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Άλλη Μιχαήλ, είσαι εκεί? Προσπαθώ, μ' ακούτε? Δεν Τώρα κάνει. σε δούμε κιόλας. Ναι. Λοιπόν, ελπίζω να μου το επιτρέψει η σύνδεση, διότι κόφκεται συνέχεια. Ναι. Λοιπόν, δεν ήξερα μέχρι που έμεινα. Λέγες ότι ο κάθε δημοσιογράφος κουβαλάει και προβάλλει τη δική του ιδεολογική. Ναι, έλεγα ότι είναι θέμα ιδεολογικών προσεγγίσεων και των εργοδοτών, αλλά και των ίδιων των δημοσιογράφων. Γι' αυτό είναι δύσκολο
να βρούμε την αντικειμενικότητα την οποία ψάχνουμε. Έλεγα επίσης ότι σήμερα δεν έχουμε δημοσιογράφους, έχουμε δηλωσιογράφους. Δηλαδή μεταφέρουμε, κάνουμε delivery δηλώσεων του τι είπε ο ένας πολιτικός, ο άλλος πολιτικός, ο ένας παράγοντας, ο άλλος παράγοντας. Αυτό είναι το δελτίο ειδήσεων. Αυτή είναι η δημοσιογραφία, αυτή είναι η ενημέρωση που έχει ο κόσμος, τίποτε άλλο. Όσο δεν αφορά την έρευνα, που πολύ σωστά έχει αναφέρει η Σούλα, δεν είναι γιατί δεν θέλουν οι δημοσιογράφοι. Δεν το επιδιώκουν οι εργοδότες. Δηλαδή θεωρούν ότι είσαι παραγωγικός εάν μου γεμώσεις μέσα στην εφημερίδα σήμερα μια σελίδα. Ή αν μου κάνεις 2 ρεπορτάζ στο ραδιόφωνο ή ξέρω εγώ ένα μεγάλο ρεπορτάζ στην τηλεόραση. Εφημερίδα και ραδιόφωνο. Ναι. Λοιπόν, το να πεις να κάνω μια έρευνα για το τάδε θέμα, οποιοδήποτε είναι. Ναι. Θεωρείται χαμένος χρόνος. Πέραν τούτου έχει περιοριστεί πολλά ο αριθμός των εργοδοτουμένων σήμερα, λόγω και της κρίσης του 2013 και του θέματος του κορονοϊού κλπ. Όλα σχεδόν τα μέσα ενημέρωσης λειτουργούν με προσωπικών ασφαλείας, γεγονός που δεν τα αφήνει, είναι ένας επιπρόσθετος λόγος ή δικαιολογία, αν θέλετε, να κάνουν αυτό που λέμε δημοσιογραφική έρευνα. Γι' αυτό η Κύπρος υστερεί πάρα πολλά πάνω σε το θέμα. Σε ό,τι αφορά τον τρόπο παρουσίασης των ειδήσεων. Νομίζω ότι είναι λάθος, σωστή προσέγγιση της Σούλας, αλλά είναι λάθος αυτό που γίνεται να μην μπορεί να ξεχωρίσει ο ακροατής, ο αναγνώστης ή ο τηλεθεατής πού είναι η είδηση και πού είναι η άποψη του δημοσιογράφου ή του μέσου στο οποίο εργάζεται. Δηλαδή γίνονται όλα ένα μίξ. Για παράδειγμα, αυτό που είπαν ότι απαράδεκτες δηλώσεις, ξέρω εγώ, του τάδε. Αποστομωτική ήταν η απάντηση του τάδε. Μα γιατί να σου πω εγώ αν ήταν το πράγμα. Εσύ είναι να το κρίνεις, ο ακροατής, ο αναγνώστης, ξέρω εγώ, ποιος που παρακολουθεί, εν πάση περιπτώσει. Άρα, με το να χρωματίζεις την είδηση, σημαίνει ότι κατευθύνεις τα πράγματα προς συγκεκριμένες καταστάσεις. Θα σας πω ένα συγκεκριμένο πράγμα που μου έμεινε έτσι πολλά τυπωμένο στο μυαλό. Είχαν κάνει μια δήλωση ο Ακιντζή ότι στην Κύπρο πρέπει να υπέρθει η ειρήνη. Και θα το ονομάσω και το μέσο, το Σίγμα. Ξέρετε πώς την παρουσίασε την είδηση? Νέα προκλητική δήλωση Ακιντζή. Μίλησε για ειρήνη. Δηλαδή ό,τι πουν είναι πρόκληση. Ό,τι πουν. Να σου πούν ότι είσαι όμορφος είναι προκλητικό. Ναι. Υπάρχει πρόβλημα. Επαναλαμβάνω, κατά την άποψη μου, ζώντας μέσα σε τούτον την ομάδα των ανθρώπων, πολλές φορές χωρίς να φταίουμε και οι ίδιοι, δεν υπάρχει στην Κύπρο δημοσιογραφία. Υπάρχει δηλωσιογραφία. Και επιμένω πάνω σε τούτο. Και όσον αφορά το θέμα της αυτορύθμισης, για να κλείσω εδώ, θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να λειτουργήσει. Από τη στιγμή που ο κάθε ένας έχει την άποψη του και το μέσο που δουλεύει και ο ίδιος προσωπικά, έστω και αν επιβληθούν προστήματα ή οτιδήποτε, πάλι τίποτε δεν θα αλλάξει. Βλέπουμε και με την Επιτροπή Δεοντολογίας, της Αρχή Ραδιοτηλεόρασης, που βάλει προστήματα, αλλά πάλι ο κάθε 400. Πάλι με έναν πρόστιμο 2.000 ευρώ, αλλά και μπορεί να βγάλω που διαφημίσεις, ξέρω εγώ, παραπάνω, άρα ισοζυγίζει. Εκείνο που είπα χτες, λαλώ το και σήμερα, ή με τον τρόπο που το είπα, λαλώ το και σήμερα, και τρώω άλλον πρόστιμο και πάει λέγοντας η υπόθεση. Αυτά. Όλοι τούτοι οι οργανισμοί, Μιχάλη, που είναι στη Βέλιστερ, πάνω στην πλατφόρμα, χρωστούν εκατομμύρια και δεν πληρώνουν τίποτε και τους τα χαρίζουν. Δηλαδή, είναι τούτη η διαπλοκή που υπάρχει με τους ιδιοκτήτες και το κράτος. Πώς περιμένεις να υπάρξει η δημοσιογραφία της προκοπής εδώ μέσα? Το άλλο που θα ήθελα να ρωτήσω σαν συνάδελφο. Πώς εξηγάς εσύ το γεγονός ότι οι περισσότεροι δημοσιογράφοι είναι του όχι, τέλος πάντων, είναι εναντίον των τουρκοκυπρίων, εναντίον της επανένωσης? Γιατί αυτό το πράγμα? Προσπαθώ να το εξηγήσω. Κι εγώ. Και εγώ διαρωτούμε. Έχω άποψη, αλλά θέλω να πω ότι μπορεί να θεωρηθεί προσβλητική. Πιστεύω ότι παραπάνω δημοσιογράφοι μας, ιδιαίτερα των νέων γενιών, οι παλιοί εντάξει έχουν και μια έτσι διαπαιδαγώγηση από τα σχολεία και τούτα ούλα.
οι νεότεροι δεν έχουν γνώση του θέματος. Και πάνε και κάνουν ρεπορτάζ για το Κυπριακό και για άλλα ζητήματα, χωρίς να ξέρουν τι είναι το Κυπριακό, χωρίς να ξέρουν την ιστορία του, χωρίς να ξέρουν την προϊστορία του, χωρίς να αντιλαμβάνονται τι ακούν από εκείνον που τους κάνει δήλωση, να μπορούν να κάνουν σύγκριση και να βγάλουν συμπεράσματα. Συμφωνώ, δεν ξέρω το θέμα. Και παρόλο που οι σημερινοί δημοσιογράφοι τελειώνουν σχολές, τελειώνουν πίνια, τελειώνουν, ξέρω εγώ, έχω PhD να μπόχουν κλπ. Και όμως δεν έχει το επίπεδο ενός Κατσαμπά, ενός Σταύρου Αγγελίδη, ενός που ήταν πρόεδρος της Ένωσης Συντακτών, πώς το λέμε, ο Κανάουρος. Κανάουρος. Δεν έχουν αυτό το επίπεδο που είχαν αυτοί οι άνθρωποι. Δεν το έχουν. Και διερωτάσαι δηλαδή. Είπα, είναι αυτό γενικά το έλλειμμα που υπάρχει σε διάφορους τομείς της κοινωνίας μας. Γενικά. Λοιπόν, πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση μεταξύ συναδέλφων, αλλά θα δώσω τον λόγο στον Βλαδίμηρο πρώτα, που είχε σηκώσει το χέρι, αλλά δεν τον βλέπω πια. Και μέχρι να τον δω, να το δώσω στον Τόνι, ο οποίος το σήκωσε έτσι, αλλά δεν το είδα. Τόνι. Ναι. Ναι. Εντάξει. Έκαμε άλλα προγράμματα, τώρα να δούμε. Σε ακούμε. Τόνι. Τόνι, μπορείς να μιλήσεις. Είναι ανοιχτό το μικρόφωνο σου. Μάλλον δεν είναι εντάξει το μικρόφωνο σου, δεν ακούμε τίποτε. Δεν ακούμε. Για να κοιτάξω εδώ πώς είναι. Δεν ακούγεσαι καθόλου. Δεν σε βρίσκω κιόλας. Στην λίστα. Να πάμε στο Βλαδίμηρο και να επιστρέψουμε στο Τόνι. Ναι. Βλαδίμηρε. Έχουμε επίθεση ιντερνετική. Λες. Λοιπόν, Έλλη τότε, η Έλλη είχε ζητήσει πάλι τον λόγο, αλλά είπαμε μια σειρά να το δώσω. Έλλη. Με ρόπι μου είναι ζήτησα. Εντάξει, μπερδεύτηκα με το chat μήνυμα. Τώρα ακούτε με? Ναι, δηλαδή με σε ακούμε. Είχα το αναφέρει και σε μια άλλη περίπτωση για κάποιο φίλο μου δημοσιογράφο, ο οποίος έφυγε από το επάγγελμα διότι δεν τον αφήναν να γράψει ό,τι ήθελε. Εμείς σε επικαιρώνουμε, εσύ να γράφεις ό,τι θέλουμε. Και πιστεύω είναι ο μόνος. Φυσικά έχει κόσμο που θέλει να βγάλει το ψωμί του, που θέλει να κάνει και αναγκάζεται και ακολουθά να που του λέει ο μάστρος του. Αλλά πιστεύω ότι τούτη η εισήγηση του Θέμου είναι πολλά σημαντική, αν και το ιδεολογικό δύσκολο να το φύγουμε από μέσα, αλλά όπως είπε και η Σούλα, είναι καλά να προβάλλεις και λίγο και την άλλη την άποψη, σίγουρα. Όχι μόνο τη δική σου την άποψη. Για να γίνεσαι πιστευτός όσον αφορά το δικό σου το ιδεολογικό κομμάτι. Τούτα ήθελα προς το παρόν, αργότερα λέμε περισσότερα, βλέπουμε. Εντάξει, Βλαδίμηρε. Η Αθούλα είχε ζητήσει τον λόγο, αλλά δεν βλέπω πια το χέρι της. Δεν ξέρω αν έχει πρόβλημα με το κομπιούτερ. Του Τόνι τώρα το βλέπω ανοιχτό το μικρόφωνο του, να δοκιμάσει να μου μιλήσει.
Δεν ακούμε. Δεν ακούμε. Γράψε μας κάτι στο chat να το διαβάσουμε. Είναι το αυτό. Βέβαια, είναι μια πτωχή, ένα πτωχόν υποκατάστατο, αλλά να πέρα. Τόνι, μπορείς να βγεις και να ξαναμπείς και να δοκιμάσεις. Ο Μιχάλης ο Δημοσθένος, Αθούλα, είσαι εδώ. Γιατί δεν βλέπω τα χέρια σας. Βλέπω του Μιχάλη του Δημοσθένου. Έλα. Τόνις έφυγε. Ήθελα να πω διάφορα, αλλά θα αποφύγω να πω. Θα διαβάσω μια δήλωση που έκαμε, νομίζω αν θυμούμε καλά, πριν καμιά 100 χρόνια. Μπορεί να κάνω λάθος. Ένας δημοσιογράφος Αμερικανός, ο Τζον Σουίντον. Λοιπόν, η δήλωση που έκαμε ήταν στην τελετή βράβευσης του. Και είπε τα εξής. Δουλειά και καθήκον κάθε δημοσιογράφου είναι να καταστρέφει την αλήθεια, να ψεύδεται, να διαστρεβλώνει, να εξυβρίζει, να κολακεύει γονιπαιδί στον μαμονά και να πουλά την πατρίδα και τους συμπατριώτες του για να βγάζει το ψωμί του. Είμαστε εργαλεία και υποτελείς των πλουσίων ανθρώπων του παρασκηνίου. Είμαστε οι μαριονέτες, αυτοί που κινούν τα νήματα και εμείς χορεύουμε. Τα ταλέντα μας, οι δυνατότητες μας και οι ζωές μας είναι όλα ιδιοκτησία άλλων ανθρώπων. Είμαστε διανοούμενες πόρνες. Έχω υπόψη μου αυτή τη δήλωση, ναι, την έχω διαβάσει. Νομίζω αυτή η δήλωση του δημοσιογράφου που, αν θυμούμε καλά, διάβασα το βιογραφικό του, ήταν και αρχισυντάκτης, ήταν και, ξέρω εγώ, στις πιο ψηλές ιεραρχίες των τότε εφημερίδων κλπ. Νομίζω αυτή η δήλωση τα λέει όλα. Και έναν τελευταίο, έχω την άποψη ότι τα ΜΜΕ δεν είναι άμυρα ευθυνών στο ότι η διαφθορά έχει δικτυωθεί σε τέτοιο βαθμό που έχει απλώσει ακόμα και στα πιο χαμηλά στρώματα της κοινωνίας, διαφθείροντας τους ανθρώπους και κάνοντας υποτελείς τους ανθρώπους, φέρνοντας τους σε αυτήν την κατάσταση και σε αυτήν την ξεφτύλα. Πρώτα εξευτελίσαν τους εαυτούς τους οι δημοσιογράφοι και μετά έφεραν συνέβαλαν σε όλη αυτή τη διαφθορά της κοινωνίας. Ναι. Να σας φέρω και έναν άλλο παράδειγμα όμως, εγώ. Την Δάφνη Καράουα, όπως λέγεται, από την Μάλτα, αν θυμάστε, μια γυναίκα δημοσιογράφος, η οποία δολοφονήθηκε γιατί έψαχνε θέματα διαφθοράς, αν θυμάστε. Λοιπόν, αν έχεις να κάνεις με υπόκοσμο, όταν μπαίνεις σε έτσι θέματα διαφθοράς, corruption και διαπλοκής κλπ., έχεις να κάνεις πλέον με πολύ σκληρόν κόσμο, με υπόκοσμο, με αλήτες που δεν νοιάζονται για τίποτε. Δηλαδή, όχι μόνο πουλούν τη μάνα τους, τι να σας πω, δηλαδή, είναι καρνίβαλοι, πατούν επί πτωμάτων. Οπότε δεν είναι πάντα εύκολο για έναν δημοσιογράφο να κάνει αυτή τη δουλειά. Όμως ο ρόλος του είναι αυτός. Αυτός είναι ο ρόλος του και αν αποφάσεις να γίνεις δημοσιογράφος, πρέπει να ξέρεις ότι θα μπεις και σε αυτά τα κυκλώματα. Εγώ, για παράδειγμα, όταν έκανα ντοκιμαντέρ που έκανα για το 1964, ειδικά για το 1963-1964, πλήρωσα μεγάλο τίμημα στη δουλειά μου. Δηλαδή, έχασα την προαγωγή μου για διευθυντής του τμήματος ειδήσεων. Μου έκαναν τόσο πόλεμο τότε, έστειλε επιστολή ο Υπουργός Εσωτερικών, που του έστειλε ένας άλλος βουλευτής, ο οποίος έλεγε ότι εκείνη η ταινία πρέπει να καταστραφεί, διότι μιλάει για την ΕΟΚΑ, μιλάει για το ένα, μιλάει για το άλλο και δεν πρέπει να τα λέμε αυτά και διάφορα.
Ναι, και ζήτησε να καταστραφεί η ταινία. Λοιπόν, μετά, όταν ήρθε η σειρά μου να διοριστώ, είχε φύγει ο Καρεκλάς και έπρεπε να αναλάβω εγώ, ήμουν η πιο παλιή. Όχι να διοριστώ διευθύντρια, αναπληρώτρια διευθύντρια. Δηλαδή, απλώς ένας διορισμός, ούτε καν τη θέση δεν έπαιρνα την κανονική. Απλώς για ένα χρόνο, γιατί θα υπηρετούσα μετά. Στάθηκε αδύνατο να με κάνουν ακόμη και αναπληρώτρια διευθύντρια. Εβάλαν άλλους 5 μαζί μου, άλλους 4, γενικάμε 5, και αλλάσαμε κάθε 3 μήνες. Και ήρθαν άνθρωποι, συνάδελφοι, οι οποίοι ήταν 15 χρόνια νεότεροι που μένα, και μπαίναν από πάνω μου και εγώ από κάτω, για να με εξαναγκάσουν σε παρέτηση ουσιαστικά. Τόσος εξευτελισμός που μου έκανα. Αυτή η κυβέρνηση. Λοιπόν, το πλήρωσα πολύ ακριβά. Όμως εγώ χαίρομαι που έκανα αυτά που έκανα, τη δουλειά που έκανα, διότι θεωρώ ότι ήταν μια προσφορά για τον τόπο, μια προσφορά για την κοινωνία και ένας μου λείπουν οι θέσεις και οι ιεραρχίες κτλ. Αλλά θέλω να σας πω ότι δεν είναι αθώα αυτά τα πράγματα. Ναι, πέστε μου. Έχεις πάντως το σεβασμό και την εκτίμησή μας. Να δώσω το λόγο στο Δάφνο και να συνεχίσεις μετά. Βεβαίως. Λοιπόν, απλά ήθελα και εγώ να επαναλάβω την τελευταία κουβέντα της Σούλας, η οποία νομίζω ότι είναι κρισιμότατη. Έμειναν τα ντοκιμαντέρ. Και μάλιστα κυκλοφορούν και στο YouTube. Νομίζω ότι είναι σοβαρότατη επιβράβευση κάθε θέαση το συγκεκριμένο. Και οκ. Κατά τα άλλα, ο χώρος της δημοσιογραφίας υπάγεται στους κανόνες στους οποίους υπάγονται και όλοι οι υπόλοιποι χώροι εργασίας. Αυτή είναι η πραγματικότητα και ως εκ τούτου όλοι βιώνουμε στον ΑΒ βαθμό. Θα ήθελα να αναφερθώ σε μια γενικώς ομιλούντας γνωστή ρίση του Μάρξ, ο οποίος αναφέρει ότι η κυρίαρχη ιδεολογία σε κάθε κοινωνία είναι η ιδεολογία της κυρίαρχης τάξης. Η δημοσιογραφία έχει αυτόν το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του ότι όχι μόνο συμμετέχει στην αναπαραγωγή αυτής της κυρίαρχης ιδεολογίας, αλλά είναι ίσως και ο κυριότερος φορέας της αυτή τη στιγμή. Δηλαδή παλιά ήταν η Εκκλησία, τα σχολεία βεβαίως, αλλά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης πλέον νομίζω ότι έχουν την πρωτοκαθεδρία όσον αφορά την αναπαραγωγή της άρχουσας ιδεολογίας. Τώρα, η άρχουσα ιδεολογία ποτέ δεν είναι έναν τροπάρι, πάντα συνδυάζεται με πραγματικότητες έτσι ώστε να διαμορφώνονται ανάλογα συνειδήσεις. Θα ήθελα ωστόσο να πω ότι μέσα στο χώρο των δημοσιογράφων θεωρώ ότι, πρώτα απ' όλα, όπως το ανάφερε η Σούλα, είναι αδύνατον να υπάρξει αντικειμενική δημοσιογραφία. Και είναι αδύνατον διότι όλοι οι δημοσιογράφοι, όπως και όλοι οι ακροατές στο κάτω-κάτω, συμμετέχουμε στα της κοινωνίας. Οπότε έχουμε την ανα πάσα στιγμή και μία οπτική γωνία μέσα από την οποία αντιλαμβανόμαστε ή βλέπουμε τα πράγματα. Πέραν τούτου όμως, δηλαδή πέραν του ότι υπάρχει πάντα μια ιδεολογική φόρτιση στον τρόπο με τον οποίο μεταφέρονται οι ειδήσεις, υπάρχει μια επίσης σημαντική πραγματικότητα, η οποία νομίζω ότι πρέπει που μας επιτρέπει να διαχωρίσουμε μεταξύ της δημοσιογραφίας, η οποία είναι δημοσιογραφία του κατεστημένου, και μια δημοσιογραφία η οποία προσπαθεί να ερευνήσει πραγματικά τα πράγματα και ή δυνατόν μάλιστα να προτρέψει, όχι να υποδείξει, προς
άλλες κατευθύνσεις. Θεωρώ ότι οι δημοσιογράφοι οι οποίοι έχουν την οπτική του ότι θέλουν να δουν τα πράγματα να αλλάζουν, δεν είναι ακριβώς φορείς μιας ιδεολογίας όπως οι υπόλοιποι, διότι έχουν μια υποχρέωση απέναντι στο ίδιο τους το θέμα και απέναντι στην πραγματικότητα της θέσης τους. Για να μπορεί κάποιος να αναπτύξει μια δημοκρατική δημοσιογραφία, να το πω έτσι, οφείλει να είναι πρώτα απ' όλα τίμιος με τον εαυτόν του, τον εαυτόν της και στη συνέχεια τίμιος με το θέμα, με τις πραγματικότητες του θέματος, όσον οδύνηρες και αν είναι αυτές οι πραγματικότητες, διότι μόνο μέσα από μια αντικειμενική θεώρηση της πραγματικότητας μπορεί κάποιος να προχωρήσει και να πει και άρα ίσως αυτόν, το άλλον, το μεθάλλο. Δηλαδή, με άλλα λόγια, οι δημοσιογράφοι οι οποίοι έχουν αποστολή τους να ενισχύσουν και να εδραιώσουν την κυρίαρχη ιδεολογία δεν έχουν καμιά υποχρέωση απέναντι στην αντικειμενικότητα. Η μόνη τους υποχρέωση είναι να κάνουν βέβαιο ότι θα βομβαρδίσουν τα μυαλά του πληθυσμού, ούτε καν των πολιτών. Ενώ οι δημοκράτες δημοσιογράφοι έχουν την υποχρέωση να είναι αντικειμενικοί έτσι ώστε να δώσουν τη διάσταση της πραγματικότητας μέσα στην οποία οφείλουν όσοι έχουν μία πιο προοδευτική άποψη των πραγμάτων να λειτουργήσουν. Και τούτον νομίζω ότι μια σημαντική διαφορά η οποία έχει τη σημασία της. Τούτο. Ναι, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, Δάφνο. Τόνι, μπορείς να ξαναδοκιμάσει. Με ακούτε? Ναι. Ναι. Wow! How exciting! Σούλα μου, σε χαιρετώ. Δεν ξέχασα ότι θα συναντηθούμε. Ναι. Απλά κάποια δικαστήρια που τρέχω και προσπαθώ να τελειώσω σε καμιά 2 εβδομάδες. Ναι. Αλλά είναι εκεί. Anyway, πρώτα θα ήθελα να πω ένα-δυο δικές μου εμπειρίες για να καταλάβουμε το επίπεδο της δημοσιογραφίας. Άμα θέλουν να σε πολεμήσουν, τις ικανότητες που έχουν να σε πολεμήσουν. Όταν έκανα τότε το ντοκιμαντέρ Φωνή Αίματος και τα λοιπά που όλοι ξέρετε. Ναι. Σε μια φάση έκανα μια εκπομπή στο ράδιο Πρώτο. Προσέξτε, έκανα εκπομπή για μένα χωρίς εμένα. Ζωντανή ραδιοφωνική εκπομπή. Και η οποία έπιανε... Ο Λάζαρος. Ήταν νομίζω η Άννα Λευκάτη. Ήταν κάποια, είχε 2 Λευκάτες. Δεν ξέρω. Νομίζω, ήταν κοπέλα, αν δεν κάνω λάθος, διότι εγώ και άκουσα την, η καημένη αδελφή μου τότε, η οποία έχουν καμία σχέση με την πολιτική, μόλις ήρθε από τις σπουδές της και ήταν στο χώρο εργασίας της και ξαφνικά κάνουν την εκπομπή και λαλούν της αδελφής μου, μα συγγενείς σου, λόγω του επιθέτου, όχι δεν τον ξέρω να λύτω. Και έκανα μια ζωντανή εκπομπή για μένα χωρίς εμένα. Δηλαδή, δεν είχαν κάνει την ευγένεια και πιάνε ο κόσμος και λένε την άποψη του για μένα. Ξέρετε την άποψη του για μένα, του κόσμου, προδότης κτλ. Ένα άλλο δεύτερο γεγονός που ήταν πολύ ενδιαφέρον με το ΡΙΚ. Ήρθε ο Βασβή, έκαναμε ένα cultural event στη Λευκοσία μαζί με μια Ινδιάνα φίλη μου με drums. Σε έναν παράκι στη Βόρεια Λευκοσία, στην οποία μιλώ σου είχε γεμίσει κόσμο. Τη Morning Star, ο Δάφνος να θυμάται, νομίζω πρώτα την γνώρισε. Και κάναμε ένα cultural event ιντιάνικο, με τα φτερά μας, με τα τύμπανα μας κτλ. Και ήρθε και το Ρικ περιέργως, ήταν ο Βασβείο κάμεραμαν, το οποίο πρέπει να το γνωρίζεις. Ναι. Λοιπόν, και στεκούμαστε δίπλα-δίπλα με την κοπέλα, τη φίλη μου, και παίζαμε τα τράμς.
Και ξαφνικά μου λένε, όταν τελειώσαμε, του λέω του Πασφύρε, μα είναι δυνατόν να με βάλεις εμένα μες στο ρίξ, να με βάλουν εμένα μες στο ρίξ. Με φουάζε λαλί μου και σε εύκαλα. Καλά ρε λάδω, αφού είστε δίπλα-δίπλα, είμαστε κολλητοί. Ένα λεπτό. Πιστεύω να φέρνω το ρεύμα μου, να κλείσει το ρεύμα μου, για με ούλαζε από άποψη. Οπότε δεν ξέρω αν το έπαιξε το ρίξ τελικά, αλλά η ουσία πια που ήταν ότι κατάφερε ένα άνθρωπο δεν στο είμαστε δίπλα-δίπλα να φέρει ένα άτομο μόνο και έπαιζε το τράμα, ας πούμε. Μάλιστα. Έτσι που τα events που λέω τώρα, έτσι απλώς για να καταλάβουμε την εμπειρία του what we mean when we say manipulation. Ναι. Των media. Και εγώ για να κάνω εκείνα τα ντοκιμαντέρ που έκανα, ήταν επί εποχής Χριστόφια. Αν ήταν άλλη εποχή, δεν υπήρχε περίπτωση. Και σε μια φάση με είχαν απειλήσει, ήθελα να πιάσω συνέντευξη από έναν δολοφόνο της Τόχνης. Λοιπόν, και πιάμε τηλέφωνο ο γιος του και είπε μου, μάντα που θέλεις τώρα και εκατόνεις και κάμνεις και φτιάζεις κλπ. Και πρόσεχε και να με άμπα και βουσίσε κανέναν αυλά και κάτι κουβέντες έτσι. Και έπιασα τον Στέφανο, τότε ήταν εκπρόσωπος και είπα τούτα, διότι αν δεν είχα κάλυψη, δεν υπήρχε τρόπος να κάνω τίποτε. Μετά δεν ξαναπαιχτήκα βεβαίως, διότι πήγαν άλλοι που τα κόψαν τελείως. Αλλά τέλος πάντων. Anyway, μάλιστα. Άλλος. Μιλώντας για τον δολοφόνο της Τόχνης, ένας από τους πολλούς. Ναι, τον είχα συναντήσει έναν στο Γέρι, στο καφενείο. Και εντελώς έτσι ασυναίσθητα άρχισα να μιλώ για τους Τουρκοκύπριους και άλλα και έφτασε στο σημείο ο ίδιος να πει ξέρεις εγώ είμαι ο τάδε. Το έκανα το τάδε ας πούμε. Anyway, απλώς έτσι πας στην κουβέντα. Anyway, αυτό που θέλω να πω είναι ότι generally το πιο δύσκολο κομμάτι, τουλάχιστον για μένα που αντιλαμβάνομαι, είναι το οικονομικό για ανθρώπους σαν εμάς που έχουμε και τα κότσια να το πούμε. Ας πω ένα απλό παράδειγμα. Προχτές ανακάλυψα, εδώ κάνω μια πληροφορία, ας πούμε, ότι ο κόσμος, επειδή ξέρει ότι εφοβούμαι, κάποτε μιλούν μου. Και εδώ κάνω πληροφορία για κάποιον υπουργό και για το παρελθόν του με κάτι, ας πούμε. Το οποίο εγώ για να το βρω, ας πούμε, έπρεπε να αφήσω τη δουλειά μου, να πάω στην Αρχιεπισκοπή, να κατεβώ κάτω στις παλιές εφημερίδες, να ερευνήσω π.χ. αν τούτο στέκει. Και τελικά δεν μπορούσα πια το Σάββατο, τελικά να ανοίγουν πλέον το Σάββατο κτλ. Ή ας πούμε κάποιος, τούτον πάει και με άλλο πράγμα που θέλω να πω. Η σύνδεση με τους πολιτικούς. Κάποιος πολιτικός ήρθε, μου έδωσε κάποια στοιχεία για την οικονομία, για κάποιες εταιρείες, οι οποίες αν στέκουν τα πράγματα όπως τα άκουσα, να βρεθούν κάποιοι φυλακοί και άμα λαλώ κάποιοι και μιλώ και για κάποιους που έχουν κανάλια. Σοβαρή υπόθεση. Το πρόβλημα ποιο που είναι, ότι εγώ και είπα, και ο πολιτικός που μου το είπε, που μου το έδωκε, δηλαδή μου ανεγλίτωσες που την άλλη ταινία, που τούτη μπορεί να με ευκείς ζωντανός, δηλαδή, αν το κάνει. Εγώ δεν έχω ανάγκη να κάνω ντοκιμαντέρ, μπορώ να κάνω και δημοσιογραφικά, το γράψω, ας πούμε, φτάνει να το βγάλω. Το πρόβλημα ποιο είναι. Πού να βρω εγώ χρόνο που ξυπνώ ώρα 5 και 20 το πρωί, να πάρω σύλλου, να πάρω μωρά σχολείο, να πάω στη δουλειά μου, να κάνω τα μοντάζ μου, τα πράγματα. Η πραγματική ώρα που φτάνω στο σπίτι μου είναι η ώρα 9 το βράδυ. Και κάνω διάφορες βλακίες, διαφημίσεις και corporate documentaries, τα οποία λίγο τι με ενδιαφέρουν, αλλά πρέπει να ταΐσω την οικογένεια μου. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε εμείς είναι ότι είναι το οικονομικό. Δηλαδή, έχω τώρα την υπόθεση με 5 εταιρείες πλαστές που περάσαν εκατομμύρια από μέσα, που εφάν τα, έκαναν τα, φτιάσαν τα. Είμαι σίγουρος ότι πηγαίνουμε πολλά καλή, οι πληροφορίες με πολλά καλές, αλλά δεν μπορώ να το κυνηγήσω, να το πω έτσι απλά κυπριακά, λόγω οικονομικού. Δηλαδή, και εγώ πιστεύω ότι χρειάζεται, εμείς ως άτομα υπάρχουν γενικά δεξιά-αριστερά. Να βρούμε τον τρόπο, να βρούμε τα μέσα, να σμίξουμε δυνάμεις και να κινηθούμε και να βγάλουμε στο φως ό,τι μπορούμε. Εμείς τουλάχιστον μου παίρνουμε το ρίσκο, διότι εγώ μακαρίστηκα από καιρό, οπότε δεν έχω πρόβλημα. Και πάρα πεθάνει 2 φορές ο πεθαμένος. Οπότε εγώ πιστεύω ότι και όσα είπε και ο Μιχάλης πολλά σωστά και ο Δάφνος πολλά σωστά,
και σίγουρα επηρεαζόμαστε με τις ιδεολογίες μας, αλλά είναι καλό το όραμα μας. Ναι, επηρεάζει με μια διεθνιστική ίσως view που έχω της κοινωνίας και του κόσμου, σίγουρα επηρεάζει με. Και σίγουρα διά μου κατεύθυνση. Ναι ρε φίλε μου, αλλά είναι καλό το όνειρο μου. Είναι πολλά σωστό το όνειρο μου. Και ένα πράγμα μόνο, μια σημαία μόνο μπορεί να έχει ο δημοσιογράφος, την αλήθεια. Μόνο αυτό μπορεί να υπηρετήσει. Τίποτε άλλο. Δεν δικαιούσε ούτε πατρίδα, τέλειωσε, δεν έχεις πατρίδα. Είσαι υπηρέτης της αλήθειας. Τούτη είναι η άποψη με εμένα. Αν έβρω βρωμιά για το Αγγέλεν, το ίδιο για μένα με άβρω βρωμιά μέσα στο ΕΛΑΜ. Το ίδιο μου. Αν έβρω μια, πρέπει να φέρω στο φως, είναι ευθύνη να το κάνουμε το πράγμα. Απλώς θέλω να πω εγώ μιλώντας πόψη, ας πούμε, και γνωρίζοντας ότι ακούμε και μέσα από το Facebook πάρα πολλοί άνθρωποι και μπορεί που κάποιοι να είναι εύποροι. Εμείς παλεύουμε με τα κότσια μας τα δάνεια. Αλλά αν βρεθούν οι χορηγοί και άνθρωποι, είναι πάρα πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε όλοι. Φτάνει να βρεθεί και ο οικονομικός πόρος που να μας ελευθερώσει τα σέρκα μας και τις ώρες μας, γιατί εντός που είπε και η Σούλα, η ερευνητική δημοσιογραφία χρειάζεται πολλή δουλειά. Πρέπει να πάει να μπεις μέσα σε εταιρείες, να πάει στον ένα, να πάει στο άλλο, να βγάλεις το zoom που θέλεις να βγάλεις. Και ελπίζω να βρούμε τους τρόπους και τους πόρους να βγάλουμε έστω διαδικτυακά κανάλια, δηλαδή καλή ώρα όπως τούτον, αλλά σε πιο on daily basis, ας πούμε, και με κάποιους τρόπους να βρούμε τους οικονομικούς πόρους, να μπορέσουν άτομα που ενδιαφέρονται για την αλήθεια, που ενδιαφέρονται για το φως, που ενδιαφέρονται να αλλάξουν την κοινωνία, να προωθήσουν τουλάχιστον, δεν θέλω εγώ, άλλου, ανθρώπους όμως που τολμούν να βγουν και να κάνουν τις έρευνες και που να ρισκάρουν, διότι τίποτα, εμένα προσωπικά τίποτε άλλο δεν με σταματά, μα τίποτε. Δηλαδή κάθομαι κάθε μέρα στην καρέκλα τη νύχτα και τριβιτζάζουμε, γιατί ο έναν και το άλλο το information που φτάνει κοντά μου και λέω δεν μπορώ να το κάνω, είναι χώρα, δεν βρίσκω, ας πούμε, 9 η ώρα. Ας πούμε και κάθομαι όπως τον Κακομάζαλον και γράφω έναν ωραίο πράγμα που μου έρχεται εκείνη την ώρα έμπνευση στο Facebook, ας πούμε, και αποσχολιούμαι, γιατί όσο με φτάνει ο χρόνος μου και το οικονομική μου δύναμη και τούτο είναι πράγμα που πρέπει να το δούμε σαν ομάδες, σαν groups, σαν κτλ. Έχεις το πάθος που χρειάζεται, γιατί όπως μου είπε κάποιος, it's not money that makes the world go around, it's passion. Exactly. It's passion. Αλλά το θέμα είναι ότι έχουμε κοπελούθια ανήλικα να σπουδάσουμε και να ταΐσουμε και παρόλο που δουλεύουμε και τίμια η μισθή που πιάνουμε, ούτε συνήθως θα μπορέσουμε να το κάνουμε και πάλι να πρέπει να πάμε στα φοιτητικά δάνεια, γιατί έτσι μας εκαταντήσαν, να σπρίσαν τα μαλλιά μας και ακόμα παλεύουμε για την επιβίωση μας. Αλλά έχω μια χαρά μέσα μου. Μια χαρά ότι somehow, some way θα βρούμε τον τρόπο και θα φτάσουμε για που πρέπει να φτάσουμε. Και να το παλέψουμε ό,τι και χρειαστεί να κάνουμε. Και Σούλα μου, είμαι πολλά περήφανος για σένα. Διότι ξέρεις κάτι, όταν είδα το ντοκιμαντέρ σου και μιλάς για τη Μάραθαν και το Σανταλάριν και σκέφτομαι να που έπρεπε να περάσω εγώ το 4 και το 5 για να κάνω τα πράγματα. Και ότι τελικά δεν παίζει ρόλο αν έφτασε στα αυτιά κάποιον που άλλον. Κατάλαβες, σημασία έχει ότι έφτασε, διότι στην ουσία και για τη δόξα μας που δουλεύουμε, για την αλήθεια υπηρετούμε ακριβώς. Και σημασία... Είμαστε Hollywood. Μπράβο. Και το που μου αρέσει και μαζί σου η ταπεινότητα είναι σημασία αν το παγώνει, αν το πεν άλλο, ποιος το πεν πρώτος και ποιος το πεν δεύτερο. Σημασία είναι να μπορέσουμε να περάσουμε τα μηνύματα μες στην κοινωνία και τις αλήθειες που χρειάζεται να ακούσει την κοινωνία. Η κοινωνία χρειάζεται ανθρώπους τέτοιους και σε ευχαριστώ για όσα έκαμε προσωπικά. Εγώ σε ευχαριστώ που είσαι ο πρώτος. Και εμείς ευχαριστούμε, Τόνι, για τη χαρά σου που μοιράστηκες μαζί μας. Μετά και από την εκπληκτική σου παρουσίαση και μετά και από την εκπληκτική επίσης παρέμβαση σου τη νύχτα που είχαμε τον Χριστό τον Αχνιώτη. Αλλά να δώσω τώρα τον λόγο στον Παύλο να μιλήσουν οι συμμετέχοντες στο καφενείο και μετά θα δώσω τον λόγο στη Σούλα
για να απαντήσει σε όλους, για να καταρχήν τουλάχιστον κλείσιμο. Ναι. Καλησπέρα και από μένα. Ήταν πολύ ενδιαφέρον και να ευχαριστήσω όλους τους προλαλήσαντες. Τα είπαν όλα λίγο πολύ από διαφορετικές οπτικές γωνίες, ειδικά τη Σούλα για την ενημέρωση που έκανε και την Μερόπη για την εξαίρετη εισαγωγή της. Σούλα και την Μερόπη για το τι πρέπει να είναι η δημοσιογραφία. Σκεφτόμουν, ερωτόμουν, αυτή είναι η δημοσιογραφία στην Κύπρο? Δεν την αναγνώρισα. Με κάποιες εξαιρέσεις που ελέγχθησαν προηγουμένως, σαν να μου φαίνεται ότι αυτή είναι η εικόνα της δημοσιογραφίας στην Κύπρο. Πολύ κατανοητό ότι η Σούλα επικεντρώθηκε στη διαπλοκή της κρατικής εξουσίας με τη δημοσιογραφία. Πολύ σωστά, αλλά βέβαια δεν είναι μόνο η κρατική εξουσία. Υπάρχουν και άλλου είδους εξουσίες και ξέρουμε ότι πάντα υπήρχαν μερικοί μεγαλοπαράγοντες, μεγαλοδικηγόροι, Ελληνοαμερικάνοι και τέτοιοι που ανεξάρτητα από ποιος ήταν στην διακυβέρνηση περνούσαν τη θέση τους και εξυπηρετούσαν τα συμφέροντά τους εις βάρος πολλές φορές ατόμων και των συμφερόντων του γενικότερου συνόλου. Τώρα βέβαια έχουμε το πρόσθετο φαινόμενο τη συγκέντρωση της ιδιοκτησίας των μέσων ενημέρωσης σε πολύ λίγα χέρια. Και αυτά τα λίγα χέρια μαζί με τον έλεγχο που ασκεί το κράτος στους μηχανισμούς δημοσιογραφίας ελέγχουν τα πάντα. Και δεν είναι σε ανταγωνισμό βασικά το κράτος με αυτούς τους μεγαλοειδιοκτήτες. Είναι πλήρως εναρμονισμένοι και αλληλοσυμπληρώνονται ο ένας με τον άλλο. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι σχετικά πρόσφατο, διότι και η επιρροή, η σημασία που έχουν τα μέσα πλέον, παρόλη τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, παραμένει ότι η βασική πηγή πληροφόρησης του μέσου Κύπριου πολίτη είναι η τηλεόραση, εντάξει, και το ΡΙΚ κατά κύριο λόγο και καμιά-δυο εφημερίδες που θα διαβάσει. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο νομίζω θα πρέπει να απασχολήσει πέρα από τα γενικά που είπαμε. Εμένα προσωπικά μου προκαλεί τεράστια εντύπωση πώς η τεράστια πλειοψηφία των δημοσιογράφων αναπαράγει βασικά την ίδια οπτική γωνία στην απόδοση της είδησης. Δεν δίνουν μόνο την είδηση, προχωρούν και παραπέρα. Δίνουν και μια εξήγηση. Κάνουν και διερευνητική δημοσιογραφία. Μόνο που το πλαίσιο εξήγηση προέρχεται πάντα από την ίδια πηγή. Κατ' ουσίαν από ένα-δύο κυβερνητικούς παράγοντες και συγκεκριμένα ένα. Και νομίζω μπορείτε να αντιληφθείτε σε ποιον αναφέρομαι. Και είναι πολύ... Πέρα από τα οικονομικά, είναι και αυτή η πτυχή που νομίζω να μην επισημάνθηκε αρκετά για το πώς λειτουργεί ένας δημοσιογράφος. Το αλύσει βερίσι, όχι το οικονομικό. Θα πεις αυτά που θέλω και όπως τα θέλω και εγώ θα σου δίνω είδηση. Διότι εγώ είμαι η πηγή της είδησης. Και βλέπετε πόσο πολύ, ειδικά για το Κυπριακό και τα συναφή, συμβαίνει αυτό το πράγμα. Νομίζω η πλειοψηφία των δημοσιογράφων ακολουθεί αυτή την οδό και αποτυχάνει παταγωδός και ηχτρά στην επιτέλεση του. Δεν είναι επάγγελμα μόνο, υποτίθεται είναι και λειτουργήμα ο δημοσιογράφος. Σαν να μην το βλέπω αυτό το πράγμα. Είπαμε, υπάρχουν οι εξαιρέσεις. Αναφέρθηκαν ο Κατσαμπάς και ο Αγγελίδης. Βλέπετε πολλούς Κατσαμπάδες και Αγγελίδες αυτή την εποχή. Ούτε ιδέα. Ανέφερε νομίζω ο Μιχάλης ο Μιχαήλ ότι δεν έχουμε δημοσιογράφους, έχουμε δηλωσιογράφους. Πρέπει να το πω αυτό, εγώ το άκουσα για πρώτη φορά από κάποιον που μπορεί να μην χαίρει ιδιαίτερης εκτίμησης. Το είπε και το επαναλάμβανε και επέμενε και το περτώνησε ο Τάσος Παπαδόπουλος.
αυτό το πράγμα, ότι δεν έχουμε δημοσιογράφους, αλλά δηλωσιογράφους. Και νομίζω ότι αποδίδει πάρα πολύ καλά, όπως το περιέγραψε και ο Μιχάλης Μιχαήλ. Θα είμαι λίγο αιρετικός και να με συγχωρέσει η Σούλα και οι άλλοι δημοσιογράφοι, αλλά έχω σοβαρές επιφυλάξεις, σοβαρούς ενδιασμούς κατά πόσον υπάρχουν πραγματικοί επαγγελματίες δημοσιογράφοι με επάρκεια. Διαρωτώ με. Δεν το βλέπω. Μπορεί να υπάρχουν μία-δύο εξαιρέσεις, αλλά στην τεράστια πλειοψηφία τους δεν βλέπω να υπάρχουν πραγματικά δημοσιογράφοι με επάρκεια και επαγγελματισμό. Και το κατελάχιστο, ούτε καν τηρούν τα ελάχιστα της δημοσιογραφικής δεοντολογίας. Να σας πω ένα παράδειγμα. Κάνεις εσύ ένα ρεπορτάζ για κάποιον. Τα ελάχιστα της δεοντολογίας απαιτούν να του ζητήσεις την άποψη. Τουλάχιστον να τον ενημερώσεις. Να του πεις αύριο, θα βγάλω στην εφημερίδα αυτό το ρεπορτάζ που σε αφορά. Μπορεί να σε κατακεραυνώνει, μπορεί να σε προσβάλλει, μπορεί να είναι και λιβελογράφημα. Αλλά τα βασικά της δημοσιογραφικής δεοντολογίας απαιτούν αυτό. Αναφέρθηκε η Μερόπη στο όλοι οι άνθρωποι του Προέδρου, all the president's men. Να θυμηθείτε πόσες πηγές έπρεπε να βρουν για να διασταυρώσουν μια είδηση και πώς παίρναν την προηγούμενη μέρα αυτόν στον οποίο αφορούσε η είδηση, για να του πούν ότι θα βγούμε αύριο στην εφημερίδα με αυτή την είδηση, έχεις να πεις κάτι. Βλέπεις κάτι τέτοιο να γίνεται στην Κύπρο? Εγώ δεν το είδα. Αυτό που βλέπω είναι θρασίδηρους δημοσιογράφους που σε τέτοιες περιπτώσεις να αρθρογραφούν με ψευδόνυμα και βεβαίως να γίνονται μετά αρχισυντάκτες και διευθυντές εντύπων, ενώ οι καθώς πρέπει δημοσιογράφοι έχουν εξοβελιστεί από το συγκεκριμένο έντυπο. Ή βλέπεις άλλους σε αυτό να κάνουν ερευνητική δημοσιογραφία κατ' εντολή και κατ' υπόδειξη προς εξυπηρέτηση συγκεκριμένων συμφερόντων. Και νομίζω υπάρχουν τα παραδείγματα για να τα δείτε. Είναι απογοητευτικό και το λέω με πόνο ψυχής. Αλλά πολύ σωστά ο Θέμος έθεσε το θέμα τι ιδέων γενέστε. Δεν είμαι ειδικός. Πολύ καλά είπε ο Θέμος, μια καλή ιδέα να βρεθεί μια ομάδα ανθρώπων να κάνουν αυτό το πράγμα. Πολύ σωστά, θα ανοίξουν τον δρόμο. Αλλά αυτό που συντηρεί και κρατεί, εμπεδώνει την αλλαγή, είναι η δημιουργία θεσμών. Το κάνεις αυτό το πράγμα, αλλά πρέπει να επακολουθήσουν θεσμοί. Το BBC είναι θεσμός. Το NPR, το National Public Radio στην Αμερική, είναι θεσμός. Και δεν μπορούν να τα πλήξουν οι όποιοι κυβερνώντες. Και δημιουργείται και μια παράδοση εσωτερική. Θυμάμαι τη δεκαετία του 80 όταν ήμουν στην Αγγλία, η πιο εύστοχη και διεισδυτική πολιτική ανάλυση ήταν από ένα πρόγραμμα του BBC του Channel 4, λεγόταν Spitting Image. Πραγματικά, σάτυρα, εύστοχη, με βαθιά πολιτικά νοήματα. Ούτε η Θάτσερ δεν διανοήθηκε, παρόλο που την κοροϊδεύε συνέχεια, ότι μπορούσε να το αγγίξει αυτό. Και εδώ νομίζω είναι και το θέμα της πολιτικής εξουσίας. Αναλαμβάνει τη διακυβέρνηση μια πιο προοδευτική σύνθεση. Κάνεις αυτές τις θεσμικές αλλαγές, τις έκανες? Δεν βλέπω. Την εποχή Βασιλείου έγιναν επαναστατικές αλλαγές. Δεν ήταν μόνο, Σούλα, αν μου επιτρέπεις, η εισαγωγή του ιδιωτικού ραδιοφώνου και τηλεόρασης, ήταν και η νοοτροπία. Να θυμηθείτε ένα απλό παράδειγμα, το χωρίς πλαίσια με τον Τάκη Χατζηγεωργίου. Ήταν επαναστατική αλλαγή. Αλλά δεν πρόλαβε ίσως ο Βασιλείου και η διακυβέρνηση εκείνη να κάνει τη θεσμική αλλαγή, να εγκαθιδρύσει ένα πραγματικά ανεξάρτητο δημόσιο φορέα για την ραδιοτηλεόραση. Η επόμενη διακυβέρνηση δεν νομίζω να ασχολήθηκε καθόλου με αυτό το πράγμα. Μπορεί να σου επέτρεψε σε ένα, Σούλα, να κάνεις τα ντοκιμαντέρ, αλλά δεν έκανε καμιά θεσμική αλλαγή. Οπότε νομίζω για το τι ιδέων γενέστε αυτό θα έλεγα.
Και είναι και θέμα παράδοσης. Θυμάμαι όταν ήμουν στη Σουηδία, που είχε δημιουργηθεί ένα τεράστιο πρόβλημα. Μια εφημερίδα έγραψε κάτι πάρα πολύ αρνητικό για το Ισραήλ και είχαν πέσει πάνω στο Υπουργείο Εξωτερικών οι Ισραηλινοί για να παρέμβει στην εφημερίδα να το αλλοιώσει, να το αλλάξει. Και μας κάλεσε ο Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Εξωτερικών για να μας πει ότι εδώ και 200 χρόνια ο νόμος στη Σουηδία απαγορεύει σε μένα καν να θίξω αυτό το θέμα σαν κυβερνητικός αξιωματούχος προς ένα δημοσιογράφο, προς ένα μέσο ενημέρωσης. Τέτοια παράδοση. Έχουμε έστω κατελάχιστον τέτοια νοοτροπία εδώ πέρα. Δεν έχουμε. Αλλά είναι θέμα που επαφείται σε όλους τους πεφωτισμένους και ενδιαφερόμενους που μοιάζονται να προσπαθήσουν να το κάνουν αυτή την αλλαγή. Με αυτά να σας ευχαριστήσω και πάλι. Ναι. Ευχαριστούμε, Παύλο. Και εμείς να σας ευχαριστήσουμε, Παύλο. Πολύ ενδιαφέρον. Ο Παπακής έχει ζητήσει τον λόγο, αλλά να ρωτήσω και την Αθούλα, που είχε προπολού σηκώσει, αλλά και κατεβάσει το χέρι της. Αν θέλει να μιλήσει, να το ξανασηκώσει. Γιώργο. Δεν ξέρω γιατί μπορώ. Τώρα μπορώ να μιλήσω. Τα συγχαρητήρια ισχύουν βέβαια την Σούλα για την παρουσίαση της. Απλά μια ιδέα που μου ήρθε την ώρα που ανάφερε σε κάποια περίοδο που σύμβαιναν στο ΡΙΚ επί Παπαδόπουλου και την εποχή γενικά. Ναι. Ίσως να ήταν καλό μια έκδοση Σούλα για το παρασκήνιο. Μια έκδοση δηλαδή στην οποία να αναφέρονται, ξέρω εγώ, τα άγνωστα παρασκήνια της πληροφόρησης του ΡΙΚ της εποχής τάδε. Ξέρω εγώ, ίσως να ήταν αρκετά ενδιαφέρον. Ένα θέμα που δεν δείχτηκε καθόλου απόψε ήταν η στάση όμως κάποιων δημοσιογράφων, είτε δημοσιογράφων γενικά, μην τους βάλαμε εισαγωγικά ή όχι, εφόσον είναι στο ότι νομίζουν ότι κάθε στιγμή είναι πίσω από ένα μικρόφωνο ή ξέρω εγώ και λοιπά, μια εκπομπή ή εφημερίδες και μπορώ να πω ονόματα, τουλάχιστον αρχικά ονόματα μπορώ να πω. Νομίζουν ότι κρατούν τον Θεό που τα γένια είναι οι παντογνώστες. Δηλαδή, τους λέει κάτι με κάποια στοιχεία ότι αυτό που είπες κύριε δεν ισχύει, είναι λάθος. Όχι, είναι ελεγμένο, διπλοελεγμένο, τριπλοελεγμένο. Μα που είναι τέτοιο. Και επανέρχομαι και ξέρω εγώ και δεν κάνουν μια διορθωτική, τους αποδεικνύουν ας πούμε που είπε είναι λάθος. Όχι, δεν το δέχονται. Μάλιστα κάποιος, δύο περιπτώσεις, αλφα λάμδας, τέλος πάντων μην λέω ονόματα, κλείσαν και το τηλέφωνο έτσι εριστικά. Το θέμα που είπε ο Θέμος είναι πολύ ενδιαφέρον, απλώς αν μπορεί να το αναπτύξει πώς μπορεί να γίνει πρακτικά. Δηλαδή μια ομάδα δημοσιογράφων οι οποίοι να μην έχουν ανάγκη, να μην έχουν εξάρτηση από εξουσία, να μην έχουν εξάρτηση από διαφημιστές, από εταιρείες, από παράγοντες, από κλπ. Πράγματι είναι πολύ δύσκολο. Βέβαια ο κόσμος σήμερα πιστεύω αρκετά μεγάλο ποσοστό σταματά να λέει ότι εφόσον το έγραψε η εφημερίδα, είπε το ράδιο, ισχύει. Αρχίζει και ελέγχει κάποια πράγματα. Να πω ένα παραδειγματάκι. Μια δήλωση του Ακιντζή πριν κάποια χρόνια ότι οι Τουρκοκύπροι θέλουν τις εγγυήσεις της Τουρκίας. Αυτό προβλήθηκε από το ΡΙΚ σε εφημερίδες πρώτοι αυτοί. Οι Τουρκοκύπροι θέλουν τις εγγύησεις της Τουρκίας. Πρέπει να πω τη δήλωση του Ακιντζή. Έψαξα την και είπα παρακάτω ότι αλλά αυτόν ανησυχεί τους Ελληνοκύπριους και είναι κάτι το οποίο θα συζητηθεί στο τραπέζι των συνομιλιών. Αλλά σε πλέον ξολοκλήρου η εικόνα της πρώτης δήλωσης του Ακιντζή ότι οι Τουρκοκύπροι θέλουν τις εγγύησεις της Τουρκίας. Μάλιστα. Υπάρχουν πάρα πολλά. Εντάξει, να μείνω όταν ότι όπως το είπα, ο κόσμος άρχισε να κρίνει και να θυκευάζει και από εκεί, να θυκευάζει και από εδώ, να ακούει και ξένες, να βρίσκει
είχε κάποιοι άλλοι που ήρθαν τώρα στο νου, η σημερινή δήλωση του Γενικού Γραμματέα, όπως μεταδόθηκε από το ΡΙΚ. Μετά τις λεγόμενες τάχατες, μετά τις λεγόμενες εκλογές, βάλουν στα λόγια του Γενικού Γραμματέα, του Κουτέρες, ότι λες και είπε ο Κουτέρες, μετά τις λεγόμενες εκλογές στα κατεχόμενα. Μα είπε καμία έτσι δήλωση ο Κουτέρες, να αναφέρει για λεγόμενες και για κατεχόμενα. Ο άνθρωπος είπε στην Βόρεια Κύπρο. Πώς το διασαφήνισε, πώς το είπε γενικά. Το ότι βάλουν σε δηλώσεις κάποιον, είτε Ευρωπαίων αξιωματούχων, είτε ΗΠΑ κλπ. Βάλουν άλλες καταστάσεις, είναι άλλο πράγμα. Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε, Γιώργο. Θέλω να βάλω 3 μικρά πράγματα μέσα στη συζήτηση. Ναι. Αναφέρθηκε η Βέλιστερ. Αυτό το σκάνδαλο έχει αποσιωπηθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και επειδή ο Τόνι ψάχνει για πράγματα που μπορούν να του στοιχήσουν να βρεθεί στο χαντάτζι, κατά αυτά που μας είπε η Σούλα, τούτον είναι τόσο καλά γνωστό, όσο και τόσο καλά κρυμμένο. Το άλλο είναι οι δημοσκοπήσεις που κάνουν και κάποιες εφημερίδες που τα κατά τα άλλα, τέλος πάντων υποτίθεται ότι κρατούν μία αλφα σοβαρή επιφάνεια, τις οποίες ουδέποτε εξηγούν πώς γίνονται, ουδέποτε εξηγούν ότι όποιος θέλει μπαίνει και ψηφίζει και δεν το ξέρουν και πολλοί ότι μπορούν να ψηφίσουν με αυτόν τον τρόπο. Προχτές ευκάλαμε στον Αναστασιάδη με 61%, μέσα στον κορονοϊό ευκάλαν το με 70% και τον Αναστασιάδη, αλλά ακόμα και τον Νουρί. Δηλαδή να πελάνει το πλάσμα. Και το τρίτο που θέλω να θίξω είναι την άμεση, προκλητική και αισχρή συμπαιγνία Νουρί με συγκεκριμένο συγκρότημα όσον αφορά τους πρόσφυγες. Κάμνοι πάσαν ο ένας στον άλλο. Το πρωί μιλά ο Λάζαρος για κάτι που είναι να βγει ύστερα. Ύστερα βγαίνει αυτόν που είπε ο Νουρής. Το μεσημέρι ο Τσουρούλης διά Περεντέν στον Νουρί να πει τα δικά του. Την άλλη ημέρα ο Νουρής κάνει δηλώσεις που αναφέρεται σε αυτό που είναι καλά γνωστό, δηλαδή που είπε ο Τσουρούλης. Δηλαδή είναι μια τόσο προκλητική χειδαιότητα που κανονικά πρέπει κάποιοι να σηκωθούμε και να πούμε κανεί. Διότι είπαμε και συμφωνώ με τη Σούλη, η λεγόμενη ελεύθερη τηλεραδιοφωνία, ραδιοτηλεόραση, καθόλου ελεύθερη δεν είναι. Αλλά τουλάχιστον αναμέναμε να είναι πολυφωνική. Τελικά είναι σκυλάκια της κυβέρνησης που είναι σκυλάκι της οικονομικής ελίτ. Καθαρά πράγματα. Τώρα, μέσα σε αυτό το χάος μπορούμε να έχουμε να βάλουμε αισιόδοξες προτάσεις. Έβαλε ο Θέμος, έβαλε ο Τόνι, αλλά θέλει δουλειά. Με την ευκαιρία να στείλουμε ένα chat ο Θέμος ότι έπεσε το Facebook. Δεν ξέρω αν ακολουθούμε να προβαλλόμεθα στο Facebook. Πάντως εμείς φαίνεται πως είχαμε κάποια προβλήματα με το ίντερνετ. Δεν έχει πέσει το Facebook, αγάπη μου. Είναι εντάξει, παίζει. Πολύ καλά, γιατί τούτα που είπα εγώ θα ήθελα να τα πω με παρησία. Αν ήμουν ακόμα στην εκπαίδευση θα μου έκανε και πειθαρχικό. Είπα πακάμποσα στην εκπαίδευση, πειθαρχικό δεν με πήραν, αλλά παίρνουν τον καθηγητή της τέχνης και όλα τα πράγματα είναι με τον ίδιο τρόπο βρώμικα. Το δημοσιογράφο. Όπου γυρίσεις είναι βρωμιά. Το δημοσιογράφο τον απολύουν τον καθηγητή της τέχνης, που ο κάθε καθηγητής τέχνης, όπως και ο κάθε λογοτέχνης που διδάσκει στην εκπαίδευση, δικαιούται να γράψει και δεν θεωρείται η πρόθεσή της ή να ζωγραφίσει ή ο κάθε μουσικός, τον παίρνουν για πειθαρχικό για κάτι που έκαμε εκτός του σχολείου. Συγγνώμη που πήρα κάποιο χρόνο από τη συζήτηση. Δεν βλέπω, ευχαριστώ πάρα πολλά, ιδιότι συντονίστρια. Σούλα, δεν βλέπω τα χέρια.
Μπορεί Εντάξει. να κάνεις μία... Τώρα μην περιμένετε να απαντήσω σε όλα, δεν θυμάμαι τι ελέγχθηκε, ελεγχθήκαν ωραία πράγματα, χρήσιμα, on the point, πολύ σωστά. Κάποια σημεία ίσως θέλω να θίξουμε. Το θέμα με τις δημοσκοπήσεις, ας πούμε, που είπε τώρα η Μερόπη. Οι δημοσκοπήσεις κατασκευάζονται. Λοιπόν, ο τρόπος που υποβάλλονται οι ερωτήσεις, η σειρά των ερωτήσεων, οι λέξεις όπως διατυπώνονται, το αποτέλεσμα που θέλουν να φέρουν, δηλαδή, στείνεται ένα ολόκληρο σκηνικό για να γίνει αυτό το πράγμα. Οπότε δεν είναι αθώο ούτε αυτό. Άλλα θέματα που θυγήκαν, οι ασφαλιστικές δικλείδες. Ένας τρόπος άλλος ίσως είναι να διοριστεί ένας επίτροπος πολυφωνίας. Αλλά μέσα στον τόπο, που είπα και προηγουμένως, δεν υπάρχουν ανεξάρτητοι αξιωματούχοι. Εγώ ήθελα να αποταθώ στην Επίτροπο Διοίκησης τότε για το δικό μου θέμα και ο άντρας της ήταν πρόεδρος του Συμβουλίου που είχε πάρει την απόφαση. Πώς θα μπορούσα εγώ να προσφύγω στην Επίτροπο Διοίκησης? Ο πρόεδρος διορίζει υπουργών την φίλη ενός δημοσιογράφου αρχισυντάκτη ενός συγκροτήματος. Η μητέρα του δηλαδή στο Υπουργείο Εσωτερικών. Η αδερφή του είναι στο Προεδρικό. Τι να αγγίξεις και να μην βρεις δηλαδή διαπλοκή? Πού να αγγίξεις? Άρα ό,τι και να εισηγηθούμε θεσμικό δεν πρόκειται να λειτουργήσει. Σε τελευταία ανάλυση θα είναι όλα στην υπηρεσία του Προέδρου. Εκείνο που πρέπει να γίνει, δική μου θέση, είναι να ευρεθεί η λύση του Κυπριακού, να γίνει επανένωση, να πάμε στο σημείο 0, διότι το κράτος μας, όπως είμαστε τώρα, είναι στο σημείο 0. Δεν στέκει τίποτε. Η παιδεία μας είναι της διάλυσης. Η υγεία μας είναι της διάλυσης. Οι θεσμοί γενικά είναι της διάλυσης. Δεν λειτουργεί τίποτε. Πρέπει να γίνει ένα start-up της Κύπρου που την αρχή, να ξαναρχίσει η Κύπρος να λειτουργεί που την αρχή με νέους θεσμούς, με νέα νοοτροπία, με νέες αρχές, με νέα δεδομένα, για να μπορέσουμε να ξαναστήσουμε έναν κράτος που την αρχή. Το ό,τι έγινε το 1960 εξεπεράστηκε, διαλύθηκε, που το 1963 δουλεύουμε με τον νόμο της ανάγκης και τελικά δεν μπορούμε να κάνουμε σωστές διαδικασίες και πάρουμε σωστές αποφάσεις. Γι' αυτό η Κύπρος πρέπει να ξαναστηθεί, να γίνει ένα δικοινοτικό κράτος, μια δικοινοτική ομοσπονδία και να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε από την αρχή πάνω σε σωστές βάσεις. Είναι η μόνη σωτηρία μας, εγώ θεωρώ. Διαφορετικά θα συνεχίσουμε να κάνουμε πατσαρίσματα, να μπαίνει ο ένας, να βγαίνει ο άλλος, να διορίζει τον αρθόν του, τον συγγενή του, νεποτισμός, φίλου, κουμπάρους, ριάλια πίσω από την πλάτη και όλα αυτά που γίνονται και σήμερα. Εγώ μόνο με αυτό θέλω να κλείσω. Θέλω μόνο να πω για τους δημοσιογράφους που κρίνουν όλους τους άλλους ότι και οι κρίνοντες κρίνονται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σούλα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όπως είχα προβλέψει και δεν είμαι μάγος, είναι πολύ απλό το πράγμα. Προκάλεσες μία πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, πέρα από την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίασή σου. Να ευχαριστήσω και όλους τους συμμετέχοντες. Και εγώ ευχαριστώ όλους τους φίλους που ήταν εδώ απόψε. Ευχαριστώ. Το καφενείο προσπαθεί να κάνει τομές. Το διαδικτυακό καφενείο, παρόλο που στερεί την επαφή μας στη φυσική, ωστόσο αποκτά μια πρόσβαση σε περισσότερον κόσμο, είτε διότι τοπικά, λόγω απόστασης δεν θα μπορούσε να μετέχει, και επίσης και μέσα από το Facebook. Τα πράγματα παραμένουν, ό,τι λέγεται, ότι έχει ηχογραφηθεί και βιντεογραφηθεί, παραμένει στην ιστοσελίδα της σοσιαλιστικής έκφρασης. Μπορείτε να βρείτε όλα τα διαδικτυακά καφενεία εκεί. Έχει ενδιαφέρον, πέρα από αυτά που μετέχουμε και είμαστε ίσως και αρκετά φορτισμένοι, να έχουμε τη δυνατότητα να τα ξαναακούσουμε. Είναι σαν ένα βιβλίο που το ξαναδιαβάζεις δεύτερη φορά και παίρνεις
ακόμα περισσότερα μηνύματα Βέβαια. στο βιβλίο. Επανάληψη είναι η μύτη της μαθήσεως. Ναι, έτσι λέγαμε στην εκπαίδευση. Ναι. Αυτό προσπαθούν να κάνουν και κάποια μύτια και κάποια συγκροτήματα, Ναι. να επαναλαμβάνουν Τα ίδια και τα ίδια. ότι επαναπροωθούν τους πρόσφυγες, το οποίο είναι μια αισχρή λέξη. Επαναπροώθηση. Σαν να την έχουν ζητήσει την προώθηση και την επαναπροώθηση. Θα τελειώσουμε εδώ την επίσημη συζήτηση. Όπως πάντα, όλοι που μαζευόμαστε έχουμε πολλά ακόμα να πούμε, νιώθουμε την ανάγκη να πούμε ακόμα πιο πολλά. Θα συνεχίσουμε την ανεπίσημη συζήτηση με όποιον αντέχει.